Με αφορμή την ημέρα της γυναίκας, τη γιορτή της γυναίκας, της μάνας, της συντρόφου, της αδερφής, της φίλης, της εργαζόμενης. Αυτή που φροντίζει όλους και για όλα, χωρίς να περιμένει κάτι. Αυτή την ημέρα την αφιερώνουμε και τιμούμε μια γυναίκα που η δύναμή της δεν έχει όρια, που οι δυνατότητές της δεν έχουν όρια, που η έμπνευσή της δεν έχει όρια. Και αυτή δεν είναι άλλη, αξιολογήτησα και φίλη Γιώτα Μάρκου. Η ομάδα των μελών του συλλόγου μας, που ανέλαβαν την προετοιμασία και την παρουσίαση του αφιερώματος στη ζωή και στο έργο της Γιώτας μας, είναι η κυρία Μαριλένα Γήπαρη και η κυρία Βάσια Γερμανού, εκπαιδευτική, που πάντα συνδράμουν με τις δυνάμεις της σε τέτοιες εκδηλώσεις, και η κυρία Αρετή Μπέκα, υπεύθυνη των εκδόσεων Μπέκα, τις οποίες ευχαριστούμε θερμά. Επίσης ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Ηλία Αλεξίου, καθηγητή του Γυμνασίου Σπάτων, για τη βοήθειά του στην προβολή και στα τεχνικά θέματα. Το Βάνο Μπέκα, ένα παιδί από τα Σπάτα, ταλαντούχο ηθοποιό, που μας τιμά με τη συμμετοχή του στην εκδήλωσή μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο μέλος του συλλόγου μας, κυρία Γεωργία Στάμου, για την προσφορά των κερασμάτων από την επιχείρησή της Αρτοποιείων Ίσες. Επίσης ευχαριστούμε τα αδέλφια Τσάπου, ιδιοκτητών του Καΐνο Καφέ, για την ευγενική παραχώρηση του όμορφου χώρου και ασφαλώς όλους εσάς για την παρουσία σας. Μαζί μας είναι και όλοι μας τιμάτε ασφαλώς, είναι η κυρία Ραυτοπούλου, Δημοτική Σύμβουλος και Αρχηγός της Δημοτικής Αντιπολίτευσης, ο Δημοτικός Σύμβουλος κ. Θανάσης Βηρογιάννης, ο πρώην Αντιδήμαρχος Σπάρτων κ. Αθανάσιος Μαριέτης, και όλοι εσείς, φίλοι, γνωστοί, τα μάτια σας είναι όλο χαρά και αγάπη και πάντα μας στηρίζετε. Σύσσωμος δε είναι και ο σύλλογος γυναικών αντέντυπος. Να είστε καλά, θα απολαύσουμε λοιπόν και θυμάστε τα κορίτσια και θα δούμε μια ζωή πολύ όμορφη, πολύ δύσκολη, με πολλά μηνύματα και ένα φωτεινό παράδειγμα, νομίζω, για όλους εμάς. Σας ευχαριστώ. Τα ονόματα των παρουσιαστών είναι η κυρία Βάσια Γερμανού και η κυρία Μαριλένα Γήπαρη, είναι εκπαιδευτική. Και η κυρία Μπέκα. Η 8 του Μάρτη είναι η μέρα μνήμης των αγώνων του κινήματος για τα δικαιώματα των γυναικών. Ήταν πολλοί αυτοί οι αγώνες, σκληροί και όχι ανέμακτοι. Στις 8 του Μάρτη του 1857, στη Νέα Υόρκη, οι εργάτες στην κλωστοβαδουργία ξεσηκώθηκαν ενάντια στις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας και στο χαμηλό μισθό, διεκδικώντας καλύτερες συνθήκες εργασίας. Το Μάρτιο του 1912 έγινε μια μεγαλειώδης πορεία στη Νέα Υόρκη, όπου συμμετείχαν 23.000 γυναίκες εργάτριες στις κλωστοϊφαντουργίες της Νέας Υόρκης, διαδηλώνοντας και πάλι απαιτώντας 10ωρη βάρδια, καλύτερες συνθήκες εργασίας, ίσως μισθός με τους άντρες, κατάργηση της παιδικής εργασίας και δικαίωμα ψήφου.
Το σύνθημά τους ήταν ψωμί και τριαντάφυλλα. Σε όλο τον κόσμο καθιερώθηκε ο 8 του Μάρτη ως ημέρα μνήμης για τους αγώνες των γυναικών, για διεκδίκηση ακόμα και των πιο βασικών δικαιωμάτων τους. Ο σκοπός της μνήμης του χθες είναι η αφύπνιση του σήμερα. Η 8 του Μάρτη δεν είναι απλώς μια μέρα, αλλά μια υπενθύμηση της δύναμης, της αντοχής και της προσφοράς κάθε γυναίκα. Ας εμπιστευτούμε από τις γυναίκες γύρω μας, ας εμπνευστούμε από τις γυναίκες γύρω μας και ας συνεχίσουμε τον αγώνα για την ισότητα στην εργασία, στην οικογένεια, στην κοινωνία, για ένα καλύτερο κόσμο ίσων ευκαιριών, χωρίς προκαταλήψεις, στερεότυπα και διακρίσεις. Γιατί παρά τα βήματα που έχουν γίνει, δεν μπορούμε να πούμε ότι οι υποδομές, θεσμικές και άλλες είναι επαρκείς για την υποστήριξη των γυναικών. 8 του Μάρτη, μια συμβολική ημέρα. Συντηρούμε σήμερα μια αφιέρωμα σε μια γυναίκα με μεγάλη δύναμη ψυχής και δυνατότητες έκτασης. Η γραφή της είναι μια διαφορετική γυναικεία ματιά στο πεδίο του έντονου λόγου. Γυναίκες της Γιώτας Μάρτη. Από την Ασπασία στη Σαρκό και από την Λασκαρίνα στη Μελίνα, από την Ευρυδίκη στη Μαντώ, ύστερα στη σύγχρονη Μαρίνα. Γυναίκες στη ζωή συνέχεια του κόσμου ουρανός. Και συνεχίζει το κλίμα της, από την άρεση του Λεπάρη. Η Γιώτα είναι μια γυναίκα σημαντική επειδή στο κοινωνικό πλαίσιο της εποχής, στην κλειστή κοινωνία όπου ζούμε, με τη συμπερίληψη ως άγνωστη έννοια τότε, κόντρα στις αντιξότητες, κατάφερε να μορφωθεί, να εξελιχθεί, να προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο, να μετουσιώσει την ευαισθησία της σε δημιουργική δράση επιλεκτή. Οι γονείς της, η Μαρία και ο Σπύρος Μάρτου, ήταν καθοριστικοί συντελεστές για όλα όσα πέφτηκε. Ο αγώνας της οικογένειάς της ήταν δύσκολο, με τη συναισθηματική ενίσχυση, τη διαρκή υποστήριξη και την εξασφάλιση της οικονομικής αυτάρκειας. Οι γονείς της, με διορατικότητα και δυναμισμό, της έδωσαν όλα τα εφόδια για να ενταχθεί. Και ο αγώνας αυτός αποτελεί κορυφαίο μάθημα ζωής για γονείς. Ο σύζυγος και η κόρη της είναι οι συνοδοιπόροι στα σταθερά και τα σταθερά της στηρίσματα. Η συμβολή του φιλικού περίγυρου ήταν σημαντική επίσης. Κυρίως όμως ήταν ο προσωπικός δικός της αγώνας να ενταχθεί στο κοινωνικό σύνολο. Αντιμετώπισε με θάρρος την αναπηρία της. Επέμενε στην κατάκτηση της γνώσης του στόχου του. Δημιούργησε κίνητρα να παλέψει για απόκτηση δεξιοτήτων. Με δεδομένη την αναπηρία και το πλαίσιο της εποχής, διαμόρφωσε το χαρακτήρα και την προσωπικότητά της. Η ευαισθησία και η συναίσθησή της και όλα τα παραπάνω διοχετεύτηκαν σε δημιουργικό έργο. Η επιλογή της Γιώτας Μάρτου για το σημερινό μας αφιέρωμα έγινε για όλα αυτά τα στοιχεία του χαρακτήρα της. Είναι ανεξάρτητη, ανθεκτική, αξιοπρεπής, ασυμβίβαστη, δημιουργική, δυναμική, επίμονη, συσματάρα, ευαίσθητη. Περήφανη μαμά, θαραλέα και τολμηρή, προσιλωμένη στην αλήθεια, μαχητική πρωτοπόρος, συμμετοχική στα κοινά. Έχει αξίες και σεβασμό, ενσυναίσθηση, σε αγάπη, ελπίδα για τη ζωή. Και όπως λέει η ίδια, από 3 ετών, από 3 χρόνων σε αμαξίδιο, είμαι παιδί της πολιομελίτιδας. Τώρα είναι πάνω από 60 χρόνια αυτή η κατάσταση που είμαι σε αμαξίδιο. Δεν είδα το σχολείο, δεν το έζησα, δεν μπήκα σε τάξη, δεν έχω συμμαθητές. Βίωσα μεγάλο ρατσισμό και βιώνω ακόμα. Αυτό λοιπόν που βιώνω τώρα είναι χειρότερο από το παρελθόν. Τώρα υπάρχει μια καλυμμένη κατάσταση με τα κτητικά επίθετα, με την τάκα αποδοχή, αλλά δεν είναι έτσι. Ο ρατσισμός καλά κρατεί. Αυτό δεν με καλύπτει, δεν με εκφράζει. Πάλεψα για τη ζωή μου, την κέρδισα και πολέμησα επίσης όλοι. Δεν δέχτηκα ποτέ καυτελική συζήτηση. Αυτό το επίσης όλοι
Πολύ λίγες φορές το βίωσα. Είναι από το σύζυγο, είναι από το παιδί μου, είναι από τις μαθήτρες και τους μαθητές του παιδιού μου. Δεν το έχω βιώσει από πολύ κόσμο. Αντίθετα, βλέπω πως ό,τι γίνεται, γίνεται γιατί έτσι πρέπει. Αυτό δεν το θέλω, δεν μου αρέσει. Και μιλούν τώρα κάποια στιγμιότυπα φωτογραφικά από τη ζωή του. Εδώ την βλέπουμε μωρό. Το πρώτο της καλοκαίρι στη Λούτσα, γεννήθηκε στα Σπάτα και έζησε τους περισσότερους χειμώνες εκεί. Τα 10 καλοκαίρια τα περνούσε στη Λούτσα. Εδώ λέει η ίδια, μάλλον όπως λέει η ίδια, αγάπησε και τις δύο πόλεις για διαφορετικούς λόγους στην καθεμιά. Την πρώτη για τις εκείνη ρίζες της και τη δεύτερη για την αίσθηση ελευθερίας που της δίνει. Τα τελευταία 20 χρόνια ζει μόνιμα στην Αρτέμιδα. Τα πρώτα της βήματα τα έκανε στον Άγιο Πέτρο, την παραμονή του Πανηγυριού. Την αυλή της γιαγιάς σε Σπάτα, με την ονά της στους Αμελόσιπους όταν η περιοχή των Αμελοσίπων ήταν ακόμα εξωτική, κολύμπι στη θάλασσα της Λούτσας, πάλι με τον μπαμπά και από μικρή στο διάβασμα η Ιώτα. Αλλά ακούσε πολύ το διάβασμα, ήταν βιβλιοθάρος. Στο αγροτικό του πατέρα της, 15 ετών, βόλτες με την παρέα. Λέει λοιπόν η ίδια χαρακτηριστικά γι' αυτό. Στη νιώτη μου έκανα τα πάντα. Ανέβαινα σε βουνά, με φίλους, με φίλες, δεν στερήθηκα τίποτα. Εδώ βλέπουμε σε ένα γλέντι στο σπίτι της στη Λούτσα. Η ζωή μου πραγματικά ήταν πλήρη, ήταν γεμάτη. Όμως υπάρχει αυτό το όμως, ήταν μια πολύ δύσκολη ζωή. Την πρώτη φορά που είδα ένα λουλούδι που μου έκανε κατάπληξη, ήταν ένα μικρό πράσινο φιλαράκι στο πατρικό μου σπίτι της Αστάρας. Είχε πλητρώσει ανάμεσα στο τσιμέντο, δεν υπήρχε χώρος να φύτρωνε. Ήταν τόσο, όσο μια κρίση από κενό. Και η δεύτερη φορά ήταν σε κάποιους κάτω εδώ στο σπίτι μου στη Λούτσα, όπου άφησε ένα θαυμάσιο λουλούδι για ένα βράδυ. Την άλλη μέρα αυτό το κλείνει και μαραφή. Έκανε έναν παραλληλισμό ανάμεσα στο λουλούδι του κάστου και το πράσινο φιλαράκι με το μόβ λουλούδι του τσιμέντου, με τους ανθρώπους που παλεύουν για να κερδίσουν τη ζωή τους, αν θέλετε για να τους αποδεχτούν οι άλλοι, και για να μην μιλώ γενικά, έκανε μια σύγκριση ανάμεσα σε αυτά τα λουλούδια και σε μένα. Ήταν μια δύσκολη ζωή. Τώρα που μεγάλωσα μπορώ να το δω, αυτό και το πω. Δεν υπήρχε πρόσβαση και δεν υπάρχει ακόμα και σήμερα σε πολλά ιδιωτικά ιατρεία, σε δραστήρια πολιτήρια. Σε πάρα πολλούς χώρους που αφορούν τον πολιτισμό, σε θέατρα, κινηματογράφους, αίθουσες εκδηλώσεων, επίσης δεν υπάρχει πρόσβαση καλή. Σε κάποια σχολεία, ευτυχώς όχι πολλά σήμερα, για να μην αναφερθώ στην ανύπαρκτη προσβασιμότητα στους περισσότερους χώρους εστίαση, σε καφέ, εστιατόρια και άλλα, παρότι παίρνουν άδεια από την πολιτεία. Και ερχόμαστε στις σπουδές της Λιώτα. Με δασκάλες της κυρίας Λίτρα, του Τουρέκα, Βασιλείου Κουλούκη, πήρε το πολιτήριό της από το δεύτερο δημοτικό σχολείο Σπάτων, με διευθυντή τον αείμνη στο Μιχάλη Μπέκα, η ίδια μου τα χαρακτηριστικά για αυτή την εμπειρία. Θέματα που έβαλαν, μου τα έβαλαν όλοι οι δάσκαλοι του σχολείου. Έγραψα από τους 8 και μισή που ξεκίνησα μέχρι τις 2 το μεσημέρι και ο βαθμός μου ήταν 9,5. Στο σπίτι έκανε και μαθήματα αγγλικών και γαλλικών. Ως ταχύτων διδακτήσα, απόκτησε το απολυτήριο του Νησίου, υποχρωστάρι στη φιλόλογο Χαρτερού Κίτα, μια γυναίκα με συναίσθηση, αποσπασμένη τότε στη διεύθυνση δευτεροδάφνης της Πρώτης Ανατολικής Αττικής, που τη βοήθησε να ξεπεράσει τη γραφειοκρατία για να μπορέσει να δώσει εξετάσεις. Επισημαίνω την νομοθεσία εκείνη την εποχή εκπαιδευτικού παιδείας Τρίτσι, σκεφτείτε, τότε άρχισε δηλαδή να εξετρώνεται στην εκπαίδευση. Ωστόσο, η Ιώτα, παρότι υπήρχε νομοθεσία, για να πάρει το πολιτήριό της, στηρίχθηκε σε πιο παλιό νόμο, με τη βοήθεια της κυρίας Βασίλα Μαρακάνου, που προέβλεπε, ακούστε, πέρα από τα παιδιά των διπλωματών και του τέος βασιλιά, που δικαιούνται να ήταν κατοίκων διδακτέντες, υπήρχαν και άλλες εξαιρέσεις του νόμου. Έτσι, σε αυτές τις εξαιρέσεις στηρίχθηκε η Ιώτα και πήρε το πολιτήριό της. Ο γάμος με τον Σοκράτη Πετώτη. Με την κόρη της Μαρία Μωρό στο σπίτι, στο Σπάτα, το 90. Η Μαρία μεγαλώνει. Βλέπουμε φωτογραφίες της Μαρία με την Ιώτα. Η Μαρία με τις γονείς της.
μαμά Κόρη γιορτάζουν τα γενέθλια της Ιώτας. Εδώ τις βλέπουμε μαμά και Κόρη σε μεγάλες χαρές και από μία οικογενειακή έξοδο. Μαμά με τη Μαρία. Η οικογένειά της, που βλέπετε εδώ την οικογένειά της, θέλω ιδιαίτερα να σταθώ στον άντρα της, τον Σωκράτη Μπερτόλη, που είναι ο άνθρωπος που την υποστήριξε, την υποστηρίστηκε βέβαια, όσο και οι γονείς της, τόσο δηλαδή υποστήριξε τον Σωκράτη την άνθρωπο κατά γονιά. Η ίδια λέει ότι ο άντρας της είναι το στήριγμά της ως το μεγαλύτερο δημιούργημά της. Ερχόμαστε τώρα στην δραστήρια συμμετοχή της Ιώτας στο Μορφωτικό Σύλλογο Σπάρτων Ξενοφών ως πρόεδρος και ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Με τη Ιώτα στην ίδια ηλικία τη γνώρισα στο Σύλλογο μέσα από τις εκδηλώσεις και δράσεις που ήταν πρωτοπόρος. Μυστικές εκδηλώσεις έχουμε εδώ τον Μορφωτικό Σύλλογο Ξενοφώντα με τον Μίκνα Δημήτρη Νόμπελ στον Οδυσσέα Λύκη το 1979. Από το αφιέρωμα στον Οδυσσέα Λύκη, στον Μορφωτικό Σύλλογο Ξενοφών, βλέπουμε τον Ελίτη, βλέπουμε τον Άννα Κατράκη. Επαιτειακές εκδηλώσεις για το Πολυτεχνείο, την Εθνική Αντίσταση, το Κυρενέρ, Παγκόσμια ημέρα γυναίκας. Θυμάμαι τότε είχαμε συλλέξεις συνεντεύξεις, που βέβαια σήμερα αποτελούν αρχαιακό υλικό για ενδεχόμενο ερευνητή που θέλει να συγγράψει κάποια στιγμή στην ευρωπαϊκή ιστορία. Γυναίκες ηλικιωμένες εκείνης της εποχής δίνουν συνέντευξη και περιγράφουν τον τρόπο ζωής στα Σπάρτα και άλλα. Ερχόμαστε τώρα μια πανελλήνια πρωτιά που ήταν βασικός στέλεχος της Ιώτας αυτή, τα φροντιστηριακά μαθήματα, λέω από το 1984-1985, ήταν ένα εγχείρημα στο οποίο συμμετείχαμε τότε πολλοί νέοι, φοιτητές, καθηγητές, εθελοντικά ένωμα. Πολλές άλλες εκδηλώσεις, διάφορες κινηματογραφίες, συναυλίες, του Λοΐζου συγκεκριμένα, αφιερώματα, δάχτυλα κλπ. Καρναβαλικές εκδηλώσεις, το πρώτο καρναβάλι της Άσπρας έγινε το 1986. Και μάλιστα εδώ δίπλα είναι το άρμα του Συλλόγου Γυναικών, με την πρόεδρό μας, την Μαρλίνα, την Πλατφόρα και την Γιαννάκη, εκεί πάνω στο μονοψηλό καπέλο, από ό,τι βλέπετε. Ναι. Συνεχίστηκε με το αφιέρωμα στο Γιάννη Ρίτσο. Η πρόσκληση του 1981. Εδώ βλέπουμε το Ρίτσο με τον Κατράκη και την Ιώτα. Άλλο ένα στιγμιότυπο που μας είναι ο Ρίτσος με την Κοταμανίδη, την ηθοποιό και την Καπλαμανάκη, δεν είναι αυτή. Η Ρούλα Καπλαμανάκη. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε με το Ρίτσο, και εδώ μια ιδιόχειρη, βλέπετε, εδώ, το άλλο στο βιβλίο υπογραφή του Ρίτσου. Συνεχίζουμε το απόφαμα της ευκαιρίας στην ημερήσια που ανέφερε για το Ρίτσο, την εκδήλωση. Δρόμος, της Κωστούλα Νικοπολίου, ένα κομμάτρακτο που είχε συμμετοχθεί μέσα στην αίθουσα του Σαναστρότα, του Μοσολευτικού Συλλόγου, από την ίδια την Ιώτα και από την Κίνα την Πιτοφέρη, που είναι καθημερινή μέλος της Κίνας. Σήμερα είναι πρόεδρος στο Θεατρικό Συλλόγο του Δαυτοκοντούλου. Εδώ έχουμε το όνειρο, το ποίημα της Ιώτας που έγραψε σε ηλικία 20 ετών. Το Έλα, και συνεχίσουμε το ποίημά της με τον Ελέγχο Δαναβούλου. Με γλυκιά απριλιάτικη νύχτα που βιαζόταν να ξημερώσει και να αναγκιάσει το Μάιο. Τα αστέρια στον ουρανό έμοιαζαν σαν χιλιάδες καντιλιέρια που τρεμόζονταν και σαν εκατομμύρια αόρατα μάτια που παρακολουθούσαν τη γη και τους ανθρώπους της. Γύρω παντού βασίλευε ησυχία. Μια ησυχία από αυτές που μαρτυρούν πως οι άνθρωποι έχουν πετάξει τα σύννεφα της δουλειάς. Άλλος μαχαίρι, άλλος κασμά, κι όλοι τους. Και ο φωνιάς και ο εργάτης, και ο ληστής και ο αγρότης έχουν περάσει στην προσωρινή ανυπαρξία.
Μόνο κάτι λουλούδια και τα μαγιάτικα στεφάνια ξαρρυκνούν και περιμένουν να στολίσουν το Μάιο. Ξαρρυκνούν τα λουλούδια μόνο ή άραγες και ένας φωνιάς που περιμένει το γιο της ελευθεριάς για να τον σκοτώσει. Περιμένει τον μαχητή, τον γενναίο, για να του κόψει τη ζωή έτσι όπως ο περαστικός διαβάτης κόβει ένα λουλούδι, για να τον φοβήσει να συνεχίσει το μεγάλο και ατρόμητο έργο του. Και τον σκότωσε. Ήταν έργο ενός ή χιλιάδων. Κανείς δεν μπορεί να το πει. Σκότωσαν το διγενή, τον άφοβο, τον ελευθερωτή. Και ξαφνικά όλη η φύση κήρυξε συναγερμό. Όλα τα λουλούδια που είχαν συναχθεί για να κάνουν μια καθώς πρέπει υποδοχή στο Μάη, συναθρίστηκαν για να τον στολίσουν και να τον κλάψουν. Μα πιότερο να τον στολίσουν, γιατί το κλάμα δεν ταιριάζει για τους γενναίους. Κατάρα στο φωνιά, κατάρα φώναξαν τα λουλούδια. Και μαζί με αυτά ξεψύχησε η άνοιξη, εκείνο το ρογκολάλαμο πρωινό. Συνεχίζουμε με την ενασχόληση της Γιώτας με την τοπική αυτοδιοίκηση. Σημειώνουμε λοιπόν ότι συμμετείχε στους συνδυασμούς κάθε δικαιώμα στο μέλλον, 90 πολίτες, και με τον Καλλιτεχνικό Δήμο τη Νέα Πόλη, με επικεφαλή τον κύριο Χρήστο Μάρκο. Εξελέγει τη Δημοτική Σύμβουλο τότε και ψηφίστηκε ως πρόεδρος του Οργανισμού Παιδείας, Πολιτισμού και Περιβάλλοντος των Ξενικών του Δήμου Σπάρτων Αρτέμιδος. Ως πρόεδρος του οργανισμού αυτού, ξενικών, του Δήμου Σπάρτων Αρτέμιδος, μετέφερε τα γραφεία του οργανισμού στην Αρτέμιδο. Οργάνωσε τον οργανισμό, υπάλληλοι κλπ. Στέλασε στο χώρο τη βιβλιοθήκη, την κινηματογραφική λέσχη, την φιλαρμονική και πολλές άλλες δράσεις. Σήμερα που έχουν καταργηθεί όλα τα νομικά πρόσωπα, δεν γνωρίζουμε με τι πλαίσιο λειτουργεί η βιβλιοθήκη της Αρτέμιδας στην Ξενοκόρο. Τότε πάντως ήταν στον οργανισμό. Και μια που μιλάμε για βιβλιοθήκες, προτεραιότητα για τη Γιώτα υπήρξε ο εμπλουτισμός της μικρής προϋπάρχουσας βιβλιοθήκης που προερχόταν από κάποια δωρεά δημότη. Επίσης, η προτεραιότητά της ήταν η δημιουργία της δανειστικής και η λειτουργία της κινηματογραφικής λέσχης. Κατά τη θητεία της ως προέδρου του οργανισμού, αξίζει να επισημάνουμε τη διοργάνωση 200 συνολικά εκδηλώσεων στον πρώτο καλλιτεχνικό Δήμο Σπάρτων Αρτέμιδων. Αυτές οι 200 εκδηλώσεις στοίχησαν σύνολο 5.000 ευρώ. Σε αντιδιαστολή με τα σημερινά συμβαίνοντα, που μόνο το περσινό καρναβάλι, όπως είδαμε στη διάρκεια, κόστησε γύρω στις 70.000. Η Γιώτα κατάφερε οι 200 εκδηλώσεις να έχουν κόστος 5.000. Και αυτό γιατί είχε το υπόβαθρο και είχε και την πείρα. Η Γιώτα είναι η μοναδική ίσως, πιστεύω, από τους προέδρους του πολιτιστικού οργανισμού και υπευθύνων, ίσως υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις, που τα τελευταία 40 χρόνια που εγώ γνωρίζω, είχε σχέση με το αντικείμενο αυτό. Γι' αυτό και συνέβησαν όλα αυτά. Και όσο σας είπα παραπάνω, και τα παρακάτω που ενδεικτικά μόνο θα αναφέρομαι. Είναι τελείως ενδεικτικά αυτά που θα ακούσαμε. Μια εκδήλωση εδώ, μια δράση. Θυμόμαστε το χτες, ζούμε το σήμερα. Στα Σπάρτα, στην αρχαία του Μαρτίου, το ίδιο και εδώ. Από το καρναβάλι συνεχίζουμε. Χορεύοντας καλωσορίζουμε τον Μάη, το 11, το ίδιο το 12. Βλέμ για το πανηγύρι Πολυού Παναγίου Κωνσταντίνου Πέτρου Παύλου, με τον Βασίλη Σαλέα, με τον Διασενή Σαραγούδα,
Νίκο το Μεσοδίτη, Πέτρο Λιανμένο, Κώστα Σαραβίδα και άλλους στην αυλή του πρώτου δημοτικού. Τον δρόμο του Στιφάνου με ποδήλατο, το 11. Ερχόμαστε τώρα στην Ηλέκτρο του Σοφοκλή, το 12, με τις μορφές έκτασης του Θωμά Κινδύνη. Αφιέρωμα στον Νίκο Καζαντζάκη, το 12. Βλέπετε ότι αυτή είχε γίνει επίδοση στο Πνευματικό Κέντρο, πάντων με τη συμπλήρωση 55 ετών από το θάνατό του. Τότε, μάλιστα, ο Λευτέρης Χαρονίτης ήταν που ταξίδεψε στην Αθήνα από την Κρήτη, όπου μένει μόνιμα, για να παραστεί και να μιλήσει στην προβολή του ντοκιμαντέρ. Ενδεικτικά αναφέρω και τα βραβρόνια 14 που συνέβαινε. Το τριήμερο εκδηλώσεων περιλάμβανε ερασιτεχνική παράσταση Νεφέλες και αφιέρωμα του Λιτσάνη και βέβαια ήταν και φιλαρμονική του οργανισμού. Ερχόμαστε τώρα το Εαρινό Φεστιβάλ Θεάτρου στο Πνευματικό Κέντρο του Σοβέρνα. Είναι από τις δύο κορυφαίες διοργανώσεις. Η μία είναι το Εαρινό Φεστιβάλ, ο θεσμός. Τότε. Τώρα, τα νούμερα είναι. Το Εαρινό Φεστιβάλ, λοιπόν, βλέπετε ότι έχουμε το 7ο αφιερωμένο στο Μάνο Πατιδάκη, το 8ο στο Μίκρο Δωράκη, το 9ο στον Αμίλιο Βεάκη και το 10ο στον Δημήτρη Χόρν. Βλέπετε τώρα το 7ο, αναλυτικά, το πρόγραμμα του 7ου, βλέπουμε, το 8ο, 10ο, με τη Μάρο Κοντού στο βήμα, το Πνευματικό Κέντρο επαναλαμβάνει όλα αυτά. Και πάμε τώρα στις αξέχαστες και ανεπανάληπτες βραδιές στο Μουσείο Ήλιου. Είναι τα ποιητικά λοιπόν αναλόγια η δεύτερη αυτή κορυφαία εκδήλωση. Τα ποιητικά αναλόγια αποτελούνται από 3 κύκλους. Πραγματοποιήθηκαν το 11 μέχρι το 14. Περιλαμβάνουν μοναδικά αφιερώματα για τους φόρους της συνολικής μας κρίσης. Θα σας πω ότι το Φάδι, την Κατερίνα Αγγελάκη Ρούχ, τον Βάρμαλη, τον Πρετάκο, τον Γκάτσο, την Δημουλά, τον Ελίτη, τον Καπαδία, τον Επασιώτη, την Μητώτισσα, την Πολυπούρη, τον Ρίτσο, τον Σεφέρη, τον Σουρί. Επίσης, πολύ αξιόλογοι ήταν οι άνθρωποι των γραμμάτων του πνεύματος και οι καλλιτέχνες που συμμετείχαν σε αυτές τις βραδιές. Βλέπουμε εδώ στον πρώτο κύκλο το αφιέρωμα στον Γιώργο Σουρί, που ήταν οι τελευταίοι, με τους ηθοποιούς που συμμετείχαν, στον ηθοποιό του τελευταίου. Αφιερωμένο λοιπόν στον Οδυσσέα Ελίτη εδώ. Πάμε στη Μαρία Κωτικούρη, με την περιοδιά που αναφέρει στην Ακαδημία. Έχουμε και μια φωτογραφία επίσης και το ίδιο. Τη Λιθιώτισσα, Κατερίνα Αγγελάκη Ρούχ, δεν ζει η Κατερίνα Αγγελάκη Ρούχ σήμερα. Μαζί της Ηλιώτα. Η Κίδη Μουλά, άλλη μια που δεν είναι εν ζωή, η Κίδη Μουλά, απεβίωσε ένα μήνα είπαμε μετά η μία από την άλλη. Έχουμε και συλλεκτική αξία αυτές τις φωτογραφίες εδώ. Έχουμε τώρα το βήμα, το πρώην βήμα Κοσπάτου του κ. Μάρκου εδώ, με την Κιδουλά και την Λιώτα. Και συνεχίζουμε με την ίδια την Κιδουλά, το αφιέρωμα σε αυτήν, και ακολουθεί η Γαλάτια Καζαντζάκη, με τη Βάλια Φουλάκη, το Βάρναλι, αφιέρωμα στο Κώστα Βάρναλι, τον Ναπολέον Παναπαθιώτη και τη Ρίτσα Βούμη Παπά, τον Νίκο Καβαδία, τον Γιάννη Ρίτσο, Νικηφόρο Βρετάκο, τον Κωστή Παναμά, τον Άγγελο Σικελιανό και τον Κώστα Καλιωτάκη,
Ανδρέα Λυρίκο, Νίκο Ιγκονόπουλο και Μανώλη Αναγνωστάκη, Νανά Ισαΐα και Τίτο Πατρίκη. Βλέπουμε εδώ τώρα τη Γιώτα εδώ σε διάφορα φαντανέ στον κόσμο. Αυτή λοιπόν είναι η Γιώτα. Αυτό είναι το έργο της, μέσα από τη γράφη της. Και αυτή είναι η Γιώτα που εμείς γνωρίσαμε και αγαπάμε. Και τώρα ας προχωρήσουμε σε μια παρουσίαση βάσια του έργου της με αναφορές στη γυναίκα που έχει μόνο. Γιατί της Γιώτας της αρέσει να παρατηρεί τους ανθρώπους και να τους βάζει μέσα σε διάφορες ιστορίες που γράφει. Η Γιώτα Μάρκου δεν λέω κάτι βέβαια το πρωτόγνωρο, είναι από τα Σπάρτα, αλλά όσες φορές το λέει στο αυτό της λόγο, το νιώθει και το καμαρώνει. Δεν αφήνει να το φανταστεί όταν θα το ζήσει. Το τραγουδάνε το μούστο, τα σταφύλια, τα χρυσή, την ίδια αίσθηση έχει από τη θάλασσα, η οποία χάρηκε και αγάπησε στη Λούτσα, την Αρτέμια Πολύνα. Η συγγραφική της δυνότητα δεν περιορίζεται μόνο σε θέματα που άπτονται της γυναικείας της φύσης ή της αναδηλίας, αλλά και σε ό,τι αγγίζει την ψυχή του καθημερινού ανθρώπου, του πολεμένου, του αδικημένου. Γι' αυτό αφιερώνει πολλά κείμενά του σε γνωστούς ανθρώπους ή σε γνωστά ή όμως οδυνηρά γεγονότα. Αφοσιώνεται με αγάπη στα κινήματα, στην ποίηση, στο θέατρο και στην εκκλήση. Έχει ευαίσθητη ζωή, με συναίσθημα τρυφερό κατεξοχήν. Η αγάπη και το δίκαιο πρωτοστατούν. Και μετά υπάρχει η ένταση του θυμού, κλιμακώνεται με το σοβαρό βλέμμα, το αυστηρό καπηλώνεται με την τρυφεράδα των αναμνήσεων του σπιτιού, της ήπιας καθημερινότητας, των συγγενών, γονέων, θείων, αλλά και γειτόνων. Το σίγουρο είναι ότι δεν έχει μονόδρομο μια ήρεμης λίμνης, αλλά άμποτη και πλημμυρίδα, μια θάλασσα από όπου ξέρει συγγραφέα πώς θα σε ακουμπήσει στη στεριά, αναγνωρίζοντας τη γοητεία της εμπειρίας που πέρασε. Από το διήγημα Γαλήνη συνέλεξα αυτή τη φράση που θεωρώ πως είναι το σήμα κατά τεθέν της Γιώτας Μάρκου. Να έχεις γαλήνη μέσα σου ό,τι και να γίνει και να πολεμάς μέχρι το τέλος με ό,τι αγαπάς, λέει η Νίνα, η ηρωίδα. Στο πέρασμα των κειμένων φάνηκαν γυναίκες που για αυτές έχουμε όλοι μας μιλήσει με γνωστούς φίλους, όπως οι αδελφοί, οι αδελφές, οι ανήπατρες, γιατί δεν βρήκαν αυτό που θα ήθελαν ένα αποτέλεσμα, ο αδελφός μου είναι αυτός εδώ το καλύτερο. Άλλες είναι οι γυναίκες που δουλεύουν αυτές για να εξασφαλίσουν τα προστοζή στην οικογένεια, όσο μάλλον όταν ο άντρας τους είναι άνεμος ή άρρωστος. Άλλες είναι οι γυναίκες μηχανές, αυτές που θα κάνουν όλα όπως νομίζουν πως πρέπει και όταν νομίζουν πως πρέπει. Θα αναλάβουν να πηγαίνουν στα μνήματα για να ανάβουν τα κατήλια και να λιβανίζουν. Θα σταθούν όλη τη μεγάλη εβδομάδα κεριά αναμένα ίδιες σε όλες τις ακολουθίες, πρώτες να πάνε και να φερθούν στο πιο δράμο μέχρι την Ανάσταση. Θα κάνουν αυτό ακριβώς που νομίζουν πως πρέπει. Άλλες που για κάθε περίπτωση θα είχαν να σου πούν την κατάλληλη παροιμία και εσύ να ξαφνιάζεσαι. Πώς θυμώνται και βρίσκουν την κατάλληλη κάθε φορά. Ή που δεν τους ξέρει και καμία εορτή του χρόνου. Γιορτές γνωστές, σπάνια ονόματα, όλα να τα ξέρουν. Άλλες να έχουν πάρει στραβό δρόμο, η κοινωνία λέει, για να έχουν κάποιο παιδί που τον μεγαλώνει κάποιος παππούς ή γιαγιά. Θα πάρουν τον ίσιο δρόμο. Άλλες που είναι χιλιάδες και έχουν πολύ περισσότερη επικοινωνία με κάποιον ύψος ή αγαπημένη θεία. Άλλη περίπτωση είναι η σχέση μητέρας και γιου. Είναι πολλές φορές καταληκτική, αλλά και καταστροφική. Η καταπίεσή της θα μικρύνει το ανάστημα του γιου της και ως παιδί και ως άντρας μέχρι τη λύτρωση που είναι ο θάνατος της. Ας περιπλανηθούμε στο γραφτό λόγο της Γιώτας Μάρκου. Το πρώτο χρονολογικά βιβλίο είναι ο Χορός Αντιπάγων, τον Νοέμβριο του 16, λογοτεχνικά κείμενα. Στο μόνιμο κείμενο με το Χορός Αντιπάγων διαφαίνεται μια γυναίκα μιας κάποιας ηλικίας που τώρα δεν τη θυμάται κανείς. Πόσες τέτοιες κυρίως καλλιτέχνες δεν έχουν περάσει στη γειτονιά, είτε λόγω ηλικίας, είτε λόγω του ότι δεν έχουν πια ζήτηση. Τι θα έκανε αυτή η γυναίκα? Θα έκλεινε το βιβλίο της ζωής της πολύ σκληρά, έτσι όπως έζησε, αυτοκτονώντας μπροστά στα μάτια του κοινού που κάποιο άλλο κάποτε την είχε ανατρέψει. Τις Κυριακές τα απογεύματα. Μια αναφορά σε στιγμές και σκηνές των περασμένων χρόνων, οι γυναίκες των δύο σοριών, αδελφές,
αδέλφες, να μαζεύονται στο σπίτι του πατρικό και να πίνουν το παραδοσιακό ελληνικό τουρκικό το λέγαμε τότε. Καφέ μαζί με το κρύο νεράκι, να χαχανίζουν, να κουτσομπολεύουν με κάποια χαρακτηριστικά είτε στην κίνηση είτε στο λόγο. Σε γειτονιές άλλες μαζεύονταν επίσης έξω από την πόλη του σπιτιού με εκείνες τις καρικίνες, τις ψάχνες ή τα σκαμνάκια, οι γυναίκες της παλιάς εποχής. Παιδικό παιχνίδι. Εκείνη η φιγούρα της μάνας που πάνω από τη ραπτομηχανή κεντάει όλα τα ρούχα της οικογένειας, πόσο γραφικά συνυφασμένη την εικόνα της του παρελθόντος και πόσα ρούχα ραμμένα ή μανταρισμένα στα κεράκια της. Κρυστάλλινο ποτήρι. Άλλη εικόνα και σκηνή παραλαμβανόμενη χρόνου, όπου η μάνα, έχοντας απαγορεύσει την είσοδο για τα μέλη της οικογένειας στη σαλονιτραπεζαρία, πληρωμένη καλά, οδηγόταν μόνο για τους ξένους, τους φιλοξενούμενους με αντίστοιχη τιμή τα επίσημα κρυστάλλινα ποτήρια ή και τα ασημένια και τα νιώτα. Ένας πολύ λυπημένος άνθρωπος. Τόσο διακριτικά γίνεται η πρώτη αναφορά έμεσα στο θέμα της αναπηρίας από την ίδια της συγγραφέα. Ο λυπημένος πατέρας που σηκώνει ψηλά στα χέρια του παιδί με την αναπηρία και όλο του το είναι ρωτά γιατί. Απάντηση που δεν έφτασε. Στη μάνα που πνίγει. Εδώ η μάνα, που το αγέλαστό της βλέμμα συντροφεύει τη λύπη του πατέρα για το κορίτσι τους. Κρύο μάρμαρο ο πόνος των γονιών. Τους καρακώνει βαθιά η πτήτα της ψυχής. Αν μπορείτε λίγο πιο... πολύ λίγο πιο δυνατά. Η Ρένε, μια γυναίκα Σύρια με άλλες και ωραίες ευγενείς συνήθειες στην πατρίδα της, τώρα εδώ στην Αθήνα, στο υπόγειο βέβαια, που προκαλεί, χωρίς να το θέλει, την έφρακτη περιφρόνηση. Τι έφταξε που η μεγάλη εισαγωγικά, μόνος εισαγωγικά, υστερεί σε αυτήν την ευγενή ζωή της. Χαμέρδια. Ο λόγος για τις γυναίκες που δίνουν χαρά της μιας βραδιάς στους άλλους ευτυχισμένους, συνειδητοποιώντας πόσο χαμηλά έχουν φτάσει, συνεχίζουν και κάπου τους έρχονται στο μυαλό οι παιδικές γλυκές στιγμές, οι ανέφελες και αθώες, κάπως να ισορροπήσουν, από κάπου να κρατηθούν. Όλα καλά. Κάποιες βαριές σκιές πέφτουν πάνω από την απανθρωπιά. Υπέρ πάσης υποψίας άνδρες, δεν θα πω κύριοι, που εκμεταλλεύονται ένα αθώο άτομο με αναπηρία νοητική. Εσχράμιαλα, που πέραν πάσης υποψίας κυκλοφορούν και πολλές φορές πεθαίνουν χωρίς να γίνει τίποτα φανερό. Αλλήμωνα για εκείνη τη δόλια ψυχή, την ανυπεράσπιστη. Αλλήμωνα. Η εικονοστάση. Η γυναικεία φιγούρα στην πνευματική της επικοινωνία με τον Θεό ανάβει κάθε βράδυ το καντήλι στο εικονοστάσι, προσεύχεται, νιώθει δέος για την μετέπειτα ζωή, αλλά φοβάται να αναζητήσει τις απαντήσεις στα ερωτήματα της πίστης, στην εσωτερική επικοινωνία με την ίδια τη ζωή. Γιατί χαμογελάς. Ένα αφιέρωμα της Μανούλας στο παιδί της, στο κορίτσι της, το κοριτσάκι της, όπως πάντα την βλέπει. Το κοριτσί της το χαμόγελο δίνει ανάσα, πνοή, ομορφιά και δύναμη παντοτινή στη μάνα, να της γλυκαίνει ακόμα και τον καημό της υπόστασής της. Το δεύτερο είναι ο επταποδόχος του Λιμού. Το Νοέμβριο του 2017 είναι λογοτεχνικά κείμενα και ποίηματα μαζί. Κατοίκον μαθήματα. Η απόφαση της οικογένειας για να μάθει το κορίτσι τους γράμματα, να θεωρηθεί ως κατοίκον διδακτήσα, σηματοδοτεί τη μεγάλη αυτή διαδικασία με διπτό περιεχόμενο. Το κορίτσι, λόγω της αναπηρίας, δεν μπορεί να συμμετέχει στο σχολείο, παραμένει στον προσωπικό του χώρο και αυτό μπορεί να έχει και ωφέλεια. Όμως, μη συμμετέχοντας, απομακρύνεται από το δικαίωμά της στην ενεργή εξέλιξη μέσα σε μια ομάδα. Μαθαίνει γράμματα και αριθμούς, όρους και καταστάσεις, δύναμη και κατακτήσεις. Πώς όμως να συγχωρέσει, πώς να χωρέσει τη μικρή της αγκαλιά αυτός που είναι στην αλήθεια. Πανοπλία. Περίπτωση να εμφανίζεται η θεωρία της πανοπλίας. Σιδερένια φυσικά. Μεταφορικά η πανοπλία επικονίζει την αναπηρία που περιβάλλεται από κάποια υλικά δεδομένα για να στηρίξει το αδύναμο σώμα, αλλά και σιδερένια προστασία από την άξενη πιθανότητα της παρουσίας τρίτων. Θάλασσα. Γυναίκες, αλλά και όχι μόνο, από ξένες χώρες που ήρθαν αλλού για δουλειά και καλύτερη επιβίωση. Τόπος συγκέντρωσης η Αθήνα. Όλα αλλάζουν, όλα. Ακόμα και η θάλασσα η διαδρομή. Μαχαίρι. Η επικίνδυνη χρήση του μαχαιριού,
γιατί γνωρίζουμε τις δύο όψεις, την καλή που κόβει το ψωμί και την κακή που μαχαιρώνει. Στην επικίνδυνη είναι ο άνδρας που ζηλεύει τρομερά τη γυναίκα που δεν τον θέλει πια. Τη μαχαιρώνει για να μην μπορεί να είναι όμορφη για κανέναν, αφού γι' αυτό δεν θα είναι εκεί πλέον. Οι τραγικότητες της ήλιας που παίρνει το μαχαίρι να πρωτοστήσει στη μετέπειτα ζωή του κλίματος της γυναίκας. Χρώματα. Μέσα στην παλέτα των χρωμάτων συναντάς αυτά που θα σε ταξιδέψουν κάπου, είτε τα βιώνεις, είτε σε εμπνέουν, είτε σου θυμίζουν, είτε ξαναζείς κάτι αναπληρώντας. Υπάρχουν και αυτά που σου δέρνουν την καρδιά, το χρώμα του σκοτεινό, όπως το γκρίζο του κεφαλομάτιλου της μάχης, που παραπέμπει στην πίκρα της ζωής, τα πρόσθετα και τα ρητηριασμένα της χείλη από τον πόνο της ψυχής. Βρεγμένη ζάχαρη. Η αναδρομή στην παιδική ηλικία είναι καταλήτης για τους πιο πολλούς. Αναμνήσεις από σκηνές του τότε, όπως η μικρή που χαρούμενη, έτσι κι αλλιώς, κρατά τη φέτα το ψωμί στα χέρια και αυτό της φτάνει. Μια φέτα ψωμί με ζάχαρη, βρεγμένη φέτα με ζάχαρη, τι μοναδικές στιγμές χαράς και ανεμελιάς, ο κόσμος όλο δικός της. Τώρα καθημερινά πιέζεται να αποδείξει ότι είναι καλά. Έτσι, η ανάμνηση της ζάχαρης ίσως τσιγκλικάνει τη ζωή. Ίσως να πλέξει τη φαντασία της στιγμές όπου ξανάρχονται τα χρόνια της τα παιδικά, εκείνα τα χρόνια αγγλικά. Το επόμενο βιβλίο είναι στις ρήμας στο φτερό, του λόγου τη Λαμέχη, τον Ιανουάριο του 19 και είναι ποίηση. Πρώτα είναι η μοιραία. Πάντα υπάρχει στις παρέες η μοιραία. Αυτή που θα κάνει να στενάξουν οι καρδιές των αγοριών, η απρόσιτη. Όμορφη, γεμάτη αυτοπεποίθηση, την θέλουν όλοι και αυτή γελά. Ένα γέλιο που αντιστεί σαν εκοφαντικό αδύνατο στις καρδιές τους, που δεν μπορούν να την αποκτήσουν, ούτε καν να την πλησιάσουν. Μόνο γράφουν σε αυτήν, χωρίς να τολμήσουν να της δώσουν κάτι. Μόνο φαντάζονται. Μόνο. Γεωμάτια από αγάπη, χωρίς ανταπόκριση. Οι φίλες. Τι ωραία που διηγείται την ιστορία των δύο φιλενάδων και ποιήτρια, συνονόματες, γειτόνισσες από τα παιδικά τους χρόνια και πολύ αγαπημένες, αλληλοσυμπληρώματα στους χαρακτήρες, είναι αυτό που λέτε πως τα αιμόνυμα απαιτούνται, τα ετερόνυμα έλκονται. Έτσι και είναι υπομονετική και είναι ευρική. Μείναμε μέχρι το τέλος και μια ακολούθησε την άλλη στην άλλη ζωή. Καμωματού. Μετά την ιδέα, η καμωματού. Μοιάζουν στην ωρεοπάθεια και στον εγωισμό. Αυτή δεν θέλει να σκανδαλίσει ένα πονεμένο και ταλαιπωρό. Και ούτε που τη νοιάζει. Ναζιάρα και αλαζονική. Για σεμί, στην κόρη των θυρών. Είναι μια τρυφεράδα σύγκριτη αυτή τη αφιέρωση τη ίδια τη καρδιά στην κόρη, στο μονάκριβο παιδί τη. Πήρε από το Γιασεμιού τη χάρη, την υπέροχη λευκότητα και το μοναδικό άρωμα και άρχισε να τραγουδά μια παλάτα με κεντήρια και αρώματα. Πόση η αγάπη τη μάνα στην κόρη τη. Νιώθει τη γλυκύτητα του παιδιού τη, δεν μπορεί να ζήσει μακριά τη, είναι ένα με το μοναδικό τη πλάσμα. Η μάνα του φωνιά. Κάθε μάνα θέλει τα καλύτερα λόγια για το παιδί τη. Όσες φορές τύχει αυτό να στρατοποιήσει, εκείνη θα το σκεπάσει με την αγάπη της και θα το υπερασπιστεί μέχρι θανάτου. Πάντα το παιδί, το μικρό της παιδί, και ας φτάσει σε ηλικία μεσήλικα. Πάντα είναι η μάνα που πραγματικά. Φωνιάς. Κάποιος το έβλεξε για το παιδί. Δεν φταίει σε αυτό. Θέλω το παιδί αγάπη. Η μάνα που δεν θα καθίσει να στο πάτο της. Μόνο πάνω από το τόπο της. Προσευχή στον δρόμο να της πει, να της τον αποδώσουν ή να του δώσουν την μικρότερη τιμή. Η κούπλα. Αιώνιες εικόνες, οι εικόνες των κοριτσιών με τις κούκλες τους από αρκετά χρόνο. Άλλες πύληνες, άλλες χάρτινες, άλλες πάνινες, άλλες πλαστικές, άλλες από οποιοδήποτε άλλο υλικό. Εδώ είναι η κούκλα που οφείλεται εσύ. Μεγάλες είναι σε εμάς, στην κοπέλα και την κούκλα της. Στιγμές μοναδικές που ενώνουν μυστικά με διάφορες καταστάσεις και γεγονότα. Η κούκλα εκεί, μέχρι που έσπασε. Διαλύθηκε. Και έμειναν τα κομμάτια της καλά κρυμμένα σε ένα σερτάρι. Η κοπέλα επάνωσε. Χρόνος ελάχιστο του άλλου βιβλίου, το Νοέμβριο του 19, είναι αμφιγείμενο. Υπέρμαχοι και επικριτές. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται εκτενέστατη αναφορά στην ανακοινία της συγγραφέως, παρόλο που μιλάει για αυτήν μόνο σε μια φράση. Η όλη όμως εικόνα που παρατίθεται στο αφήγημα αυτό πλαισιώνει τη δύναμη της πορείας της ζωής της. Γυναίκα σε δύσκολους καιρούς, σε δύσκολο περιβάλλον, όπου οι επικριτές είναι αυτοί που δεν συγχωρούν τη συμπόρευση στη ζωή τους ενός ατόμου που ιδρύει τελείως μιας γυναίκας με ανεπηρία.
κακότροπη συμπεριφορά που δεν αντιλαμβάνονται πόσο μαχήτρια χωρίς περιορισμούς είναι, επειδή στέκεται εκεί παράλληλα με τους επιθετές. Θα τη βαφτίσουν αλαζονική και απόκριτη. Όμως υπάρχουν στο ίδιο μοτίβο και υπέροχα. Αυτοί που ήταν το άλλο, το πιο πατροπρόσωπο, είδαν και εκτίμησαν τις αρετές που αναδύονταν από την άβρα στα ηλιώτη της, κάνοντας τα μάτια της την ίδια τη μαχήτρια. Είχαμε τυπίο. Δύο γυναίκες εμφανίζονται σε φωτογραφίες. Η γυναίκα που προσφέρεται σε έναν γέρο, η καρδιά του, η γυναίκα που νομίζει πως είναι κάποια, προκειμένου στο τραγούδι της νύχτας και ζει μέσα στην αυταπάτη της, συγχρόνως απατημένη από έναν άντρα του υπόκοσμου, βαρύς, τάχα και αυτός μέσα στην αυταπάτη. Δύο γυναίκες που βλέπουν να ξεφτίζει ζωή τους, χωρίς να κάνουν την παραμικρή προσπάθεια να σηκώσουν ψηλά την αξία της. Ένας μάγκας στο βοτανικό. Από συντηρητική οικογένεια κόρη, η όμορφη Μαρίκα, η διόρυφη μάλλον, αλλά η μουσική και ιδίως το ρεπέτικο της ξεσήκωνε παρά τις θυμώδεις αντιδράσεις του πατέρα της, νυχτοπερπατημένος εκτός, που δεν ήθελε να καηγούν από αυτοριστικά τα κορίτσια. Αν είχε γάμη αυτή, μόνο το τραγούδι και ο χορός, ο ρεπέτικος κυλούσαν χαλαρωτικά και λειτουργικά στο αίμα της. Χοροστάσιο. Ο παραστατικός χορός με δύο παρτενέρ που η εξέλιξή του ξέλισε όλο το κοινό του καταστήματος. Παράτεροι? Όχι. Συνηθισμένοι? Όχι. Συγκλονιστικοί για τους δύο που μπήκαν στο χορό? Αυτό ναι. Ο άντρας που ξεκινά και η γυναίκα που μπαίνει με το ανεκτερικό καροτσάκι το άρμα της, όπως το αποκαλεί. Είναι πιο δυνατό σε γεγονός σαν χορός. Χορός των δυνατών, των δυνατών χορευτών. Το γελεκάκι του χωρίς, υποδίσταση. Σήμερα πολυχειρισμένη εικόνα, και αυτό που βλέπουμε γραμμένο στην Πετρίνη, στην ταπέλα, είναι οι μεταποιήσεις ρούχων στα μαγαζιά που υπάρχουν. Η ποδίστρα όμως του κειμένου είναι εκείνη η παλιά ποδίστρα που έρευε τις περισσότερες γυναίκες του κάθε τρόπο. Με τις πρόβες της, τη δακτυλίδα, τη στεραπτομηχανή, τα σχέδια, τη γόμα, τα κρυβάσματα, ή ακόμα και τις κοπέλες που μπορεί να κάνουν βοηθούς. Η ζωή της υποδίστρας είναι άδικη, όπως άνθρωποι και το τέλος της. Έξω καρδιά. Η γυναίκα έξω καρδιά, φιλόξενη, κοινωνική, που σου άρεσε τόσο να μιλιάσει παρόλο με έναν άλλον τρόπο που πέρασες, η θεία η αγαπημένη και αργότερα η περιφορήση της σε άντρα με ψυχολογικά προβλήματα, η στολογική μάνα, η δεινή μαγείρισα, η ανεκτοδιά, η γυναίκα που έφυγε από τη ζωή αποσυρώμενη σιγά σιγά από τα προβλήματα της υγείας της. Ίσως να είναι πιο σαφισμένη να βλέπεις μια μεγάλη στα χρόνια γυναίκα να πήρε, να καπνίζει, επειδή η ζωή όπως θα ήθελε, όπως θα έλεγε, δεν της φέρνει και καλά. Όμως να το βλέπεις αυτό σε μια 20χρονη κοπέλα είναι παράδοξο. Είναι αναπόλυτο. Είναι κατά το ζήν προχίστρα. Πρώτα να ζήσει και δεν θα πει πως θέλει να πιστεύω. Λες και είναι 100 χρόνια. Έτσι αισθάνεται, λέει η 20χρονη. Και λες. Εκείνη η γυναίκα με τα χέρια πουλιά. Πόσο μεγάλη και σπουδαία μπορεί να γίνει μια γυναίκα, ιδιαίτερα όταν ζει στη βιοπάλεια, να κάνει τα πάντα για να ζήσει τίμια που δεν φοβάται τα δουλειά. Αλλά και πόσο μεγάλη ψυχή έχει όταν συντηρεί ένα παιδί, μοναχοπέδι, ανάπηρο, από πολιομελίτιδα, μάνα βράχος, να κρατήσει το μεγάλο ξεκαημό και να προχωρήσει τη ζωή με αξιοπρέπεια και πέστα σε ό,τι λέει κάτι. Μάνα κουράγιο. Δικτατορία. Κατοίκον την αρτήση συγγραφέας αναφέρεται στον τρόπο που διδάσκονται τα γράμματα, στο σπίτι, λόγω της χαρακτηρίας υποχρεωτικών. Σήμερα κάτι πιο οικείος θα το ακούσει. Την δεκαετία του 60 όμως δύσκολο, αλλά και σπουδαίο να μπορείς να αναστήσουν τη λύση για το παιδί. Το παιδί μου ματρήσει στις 29 Απριλίου του 1967 την αρχή της δικτατορίας. Τότε έμαθε πως υπάρχουν και ανάπαρα του πιστόπου. Χειρότερα τους πολλές. Στις Κεραλένες. Η αδελφή που ζει με τον αδελφό της και δουλεύουν παρέα στο εμπορικό, θα μπορούσε να είναι κάποια άλλη δουλειά, όμως όπως φαρμακείο ή γραφείο ταξιδίων ή φούρνος, δεν έχει σημασία. Ετοίμασαν κρίκες για επικείμενους γάμους, τους χάρηκαν ή μπορεί να μην το έδειξαν. Και στο τέλος έγινε ανίκατη αδελφή, με το κόρη, όπως δεν είχαν, και ο αδελφός της ανέφερτος και με το πολύ καλό όπως το λέει. Αν η αδελφή δεν προχώρησε η κλωρινή του γάμους, να αποτελεστεί και αυτή, άφησε ο σιωρής του αδελφός. Αλλαγή ονόματος, Σάντι.
Η Κυριακή άλλαξε το όνομά της σε Σάββατο, έτσι για να ξεχωρίζει. Ένα από τα 5 παιδιά της οικογένειας ήθελε να είναι κάποια άλλη, να δείχνει τη μικρότερη την ηλικία της, να ξεχωρίσει είτε με φίλες τυπικές, είτε με ζωή αλλού. Αυτή η ζωή την απομόνωσε και έμεινε να τη λένε μαϊμού μακριά από την αυτοκότητα και τον δοσύνη των παιδιών. Στα ψηλά. Η μάνα είναι αυτή που θα κρατήσει το παιδί της όρθιο, γερό, κυρίως ψυχολογικά. Θα το πάρει αγκαλιά και θα το δει το παιδί όλο τον κόσμο μέσα από τη ζέστα της θετικής αγκάλιας. Μετά θα μεγαλώσει. Μέχρι τότε θα του πάρει τα όπλα. Εδώ έχουμε το ακριβώς αντίθετο. Η κοπέλα που μεγαλώνει πίσω στο μάνα, αδιάφορη για τα παιδιά της και ο πατέρας στα ναρκωτικά. Προδιαγεγραμμένη πορεία για το κορίτσι. Χωρίς όρια, χωρίς αγάπη, χωρίς Θεό. Όλοι την κοιτούσαν χωρίς να την κοιτούν. Και η 22χρονη έφυγε από τη ζωή από τα χέρια του άντρα που δεν συγχωρούσε ούτε βλέμμα απιστίας. Τα επέτεια. Ψηλή, βαμμένη, ξαφιά, γεμάτη από ματιοδοξία, από εγωισμό, είχε αναζητήσει την ηλική μαλακτακότητα και είχε ανικανότητα στο να αναζητήσει το ίδιο στον εαυτό. Και το γάμο της από εγωισμό που γέννησε. Αυτή ήταν η ζωή της, το χεράκι της, το ποδάκι της, αχ, που ήθελε να την αναφέρει και που γέμισε από παραξενιά και έμεινε μόνη. Και μόνη αργότερα αποζημίωση. Γυναίκα κοντή δίπλα στον πολύ ψηλό άντρα της, παράτερο, αλλά μέτρε με μια σχέση μια ζωής, ο ένας δίπλα στον άλλο. Δυναμική αυτή, ιδιαίτερα στα χρόνια της κατοχής, ξενικέθηκε ως νοσοκόμα στη Μέση Ανατολή, ξαναβρέθηκε μετά πολλά χρόνια αργότερα, ένα από τα παιδιά, και έτσι η γυναίκα επιστρώθηκε πάνω στον άντρα της, δίγοντάς του την φορτικότητα της. Κάπως έτσι και αυτός αναστράτησε. Ο δυναμισμός της γυναίκας όμως έκανε ξανά την προφητεία του, ξεπέρασε το παραστράτημά του, έριξε αλογίσεως και φύγανε για θέση την αμαρτία. Η φθορά. Είναι πολλοί αυτοί που δεν μπορούν να δεχτούν τη φθορά του χρόνου, ιδιαίτερα οι γυναίκες, ιδιαίτερα αυτές που έχουν πολλά εμφανισιακά χρήσματα. Η Χρυσάνθη ήταν μια όμορφη και αισθησιακή γυναίκα. Πέρασαν χρόνια και Χρυσάνθη και μαράχτηκε σαν Χρυσάνθη. Αυτό που δεν ήθελε ποτέ να ρωτήσει. Έσετε είναι. Θα έρθει η μέρα του γερόντος. Αδέρφια. Η νοητική αναπηρία, λέγεται και η νοητική υστέρηση, είναι μια σημαντικά μειωμένη ικανότητα κατανόησης νέων, η σύνθετων πληροφοριών και μάθησης και εφαρμογής νέων δεξιοτήτων, δηλαδή μειωμένη νοημοσύνη. Τα δύο αδέρφια, ο Γιώργος και ο Κώστας, αλληλοσυμπληρώνονται και μόνο έτσι μπορούν να σταθούν στον έξω από τις συνήθειες του Κώστα. Ό,τι μπορεί ο ένας καλύτερα, ο άλλος το πολύ κάπου αλλού. Το αστείο, η πλάκα ή το κάνω χάζι, εδώ είναι επικίνδυνο. Οι άλλοι δεν έχουν τη σωστή αντίληψη της αντιμετώπισης αυτών των ανθρώπων και συντελούν μια τέτοια ανόητη συμπεριφορά που τους αποπροσανατολίσουν και να τους οφείσουν ελαφρά την καρδία σε ανεξέλεγκτες συμπεριφορές. Είναι δυσέβρετη συμπάθεια η αγάπη σε ανθρώπους που για κάποιο καπρίτσιο της μοίρας πήραν στους τρόνους τους τέτοιο βαρύ φορτίο, το φορτίο της αναπηρίας. Το επόμενο είναι οι δίδες, τον Ιούλιο του 20. Σας παρακαλούμε, αν μπορείτε, περίπτωση να γράψει τη λασέτα ότι να κάνουμε ένα 7-8 διάλειμμα. Λίγη παρουσία της δίπλα σε εντάσεις τεράστιες των δύο κυρίως ιδρών της οικογένειας. Το δεύτερο θεατρικό μονόπλατο, την ερήμωση, μοναδικό πρόσωπο και η γυναίκα η Βούλα. Κοριτσάκι μικρό προστάτευτο, δίχως μάνα, έπεσε στα νύχια παιδεραστή, που στη δυστυχία της επάνω έγινε πεταλούδα της νύχτας. Διωγμένη από πατέρα και την τόπια κοινωνία, άλλαξε μέρος στη σπίτι. Δεν μπόρεσε ποτέ, ακόμα και όταν πέθανε ο πατέρας της, να καταγγείλει το τέρας παιδεραστή, για να μην συνέχιζε τα ίδια και σε άλλα κοριτσάκια και για να μην τον προσκυνάνε ως σπουδαίο μέσα στην κοινωνία. Σταμάτησε την εκπόρνευση και έγινε αλκοολική. Και μέσα από τον αλκοολισμό της σκότωνε με όλους τους τρόπους το κάθαρμα, το τέρας. Το επόμενο θεατρικό είναι το Μάιο του 22 και λέγεται Λοξά Βλέποντα. Στο πρώτο, τη γιορτή, το πρώτο μέρος, υπάρχουν 5 ζευγάρια που συζητούν μεταξύ τους επί τη ευκαιρία της γιορτής του ενός. Μία είναι η σκηνή όπου οι φιλοξενούμενες γυναίκες συζητούν το θερμό θέμα της ανατροφής των παιδιών στη σύγχρονη κοινωνία και εποχή. Στο υπόλοιπο μέρος, οι γυναίκες παρακολουθούν και δεν ακούγονται όλες μαζί.
αντίθετα από τους άνδρες, που ο καθένας, ανάλογα με το διαμορφούμενο χαρακτήρα του, εκφράζει τα θέλω και τις επιτυχίες του. Στο μονόπρακτο μονόλογο του τίτλου «Ηθοποιός», ο μοναδικός άνδρας μέσα από τη μεγάλη του αγάπη για την τέχνη, το θέατρο, ζει και αναπνέει. Η έννοια γυναίκα αντιπροσωπεύεται εξαιρετικά και μόνο από τη μάνα του. Οι υπόλοιπες γυναίκες που γνώρισε στη ζωή του απλά πέρασαν και δεν άφησαν στίγμα. Το επόμενο θεατρικό κυκλοφορείται κορσές. Κυρίως πρωταγωνιστεί μία γυναίκα, η Μαριάννα, με μια απίστευτη φοβία και αιμονή με το ήθος και το λόγο ύπραξης ενός κορσέ. Συζητά με μια φίλη εκτρότητάς της τις σκέψεις και τους φόβους της και με έναν ψυχίατρο ο οποίος προτείνεται να τη βοηθήσει στην απαλλαγή από τον αφιερωτικό κορσέ που της έχει γίνει έμμονη ιδέα στις σχέσεις της με τους ανθρώπους. Κορύφωση των σκέψεων της συμπεριφοράς είναι η προβληματική ψυχρή σχέση μεταξύ της Μαριάννας και της μάνας της. Ήθελε να έχει μια γλυκιά μάνα της αγκαλιάς, και έτσι στόχο να την αντιμετωπίσει διαλεκτικά και εις βάθος για να θεραπευτεί από το σπίτι με το κορσέ. Στο μονόπρακτο μονόλογο διαφορετική, η Φωτεινή διηγείται την ασταθή και κλανεμένη τη ζωή. Από νωρίς τη ζωή της ένιωσε τη διαφορετικότητα στις σχέσεις με το άλλο φύλο, την άρνηση να σχετιστεί μαζί του και την έλξη που ανέβηκε με γεωμετρική πρόοδο στις σχέσεις της με το γυναικείο φύλο. Στη δεύτερη σκηνή του επόμενου θεατρικού με τίτλο «Μετάλλαξη», μέσα από τον πληγμό των δύο ανθρώπων, από το συμφέρον γκρέμισμα των ανθρωπίνων αξιών και ευγενών ιδεωδών, και καθώς οδεύουν και οι δύο στο χαμό, ξάφνου φωτίζεται το μυαλό του ενός από τον έρωτα για τη Μάρο, τότε που ήταν και οι δύο ερωτευμένοι και χορεύουν στην ακροταλασσιά. Η γλύκα του έρωτα για αυτή τη γυναίκα. Αυτή η λάμψη ήταν η τελευταία αναλαμπή πριν πέσουν και αυτού τα μάτια στο μαύρο σκοτάδι. Το τελευταίο μέρος από τα λαψά βλέμματα είναι το μονόπρακτο μονόλογος στις ρόδες. Πολύ σημαντικό. Είναι οι 4 ρόδες του αναπηρικού αμαξιδίου της γυναίκας που μιλά. Στέκεται μπροστά στο φως και ζωγραφίζει, σχεδιάζει, πλάθει, αναπαριστά μια ολόκληρη ζωή πάνω σε αυτό το αμαξίδιο. Ολόκληρη όχι. Από 3 χρονών και αφού της έκαναν το εμβόλιο της πολιομιελίτιδας. Ανέμελες στιγμές, τα καλοκαίρια στη θάλασσα μαζί με τους συγγενείς και τους φίλους της, χαρούμενη να γεύεται την παιδική της ηλικία ατόφια με την φεράδα και αγάπη από αυτήν και από όλους τους άλλους προς αυτήν. Μετά μπήκε σε ένα οδοντοτό τρενάκι και άρχισε να παλεύει για να φτάσει στις επιθυμίες της, ξεπερνώντας όλες τις επικίνδυνες τροφές και τα εμπόδια που της παρουσιάζονταν. Να τελειώσει το δημοτικό με δασκάλα στο σπίτι, να συνεχίσει μόνη, πάλι σκληρή, αντιμέτωπη με τους βασιλόπαιδες, που είχαν το μοναδικό προνόμιο της κατοίκονης δασκαλίας, να φτάσει να μάθει την αγγλική και γαλλική γλώσσα, να πάρει το απολυτήριο ηλικίου με τις αδειξότητες που σαν φίδια ορθώνονταν μπροστά της, εργάστηκε διδάσκοντας στα αγγλικά και γαλλικά. Την απασχολούσε πάντα ο στόχος και η πρόοδος της στο στίβο της ζωής. Με τους φίλους που τους είχε από παλιά ή που τους αποκτούσε με την προσωπικότητά της, αλλά και με τους δίθεν που έδειχναν ψευτολίκη ή που απέφυγαν να συγχρονιστούν μαζί της. Παντρεύτηκε, απόκτησε κόρη, δίδαξε στην κόρη της αυτό που της χαρακτήριζε πάντα, που την χαρακτήριζε πάντα, να βλέπει τον ήλιο, το φως και να αναπνέει με ανάλαφρη καρδιά. Η Αλέκα, όπως λέει την ηρωίδα, λέει μια πολύ όμορφη πρόταση. Όταν κάτι δεν μπορεί να αλλάξει, προσπαθείς να το βελτιώσεις όσο μπορείς. Και μετά, όσο αμήλικτο και αν είναι αυτό, το αποδέχεσαι. Και δείχνει αυτό δύναμη ψυχής που διδάσκει. Η Αλέκα, μια περήφανη γυναίκα που ξέρει να τραγουδά και να χορεύει δυνατά. Η Αλέκα που είναι η Γιώτα. Αυλαία και υπόκριση. Το Φεβρουάριο του 1921 γράφει ποίηση με το τίτλο «Του χρόνου του ψημίκου». Το βιβλίο αυτό έχει αφιερώματα και μέσα σε αυτά ανθίζουν τα κλίματα. Του χωρισμού και στις αγάπης είναι πολλές οι εκφράσεις, οι φράσεις μέσα στα κλίματα που αναφέρονται στη σχέση ενός ερωτευμένου ζευγαριού ή ακόμα ενός χωρισμένου ζευγαριού, όπου ο πόνος προετανεύει. Αλλού μιλάει η γυναίκα, αλλού μιλάει ο άντρας για τη γυναίκα. Στίχοι όπως «Πενθύμησα τις Κυριακές που όλοι γυρνούσαν και μοιάζαμε πουλιά ερωτευμένα» ή αλλού «Κι ανάβει οργή του ουράνιο τόξο, εσύ θα λείπεις, δεν θα ξανάρθεις».
Ή όταν φιλούσα δυο χείλη σου, ένιωθα όλες τις πλάσεις κυβερνήτης. Και όταν μου γελούσαν τα μάτια σου, το πρόσωπό σου με τραβούσε σαν μαγνήτης. Και πόσα άλλα. Στο ποίημα επίσης όρις διαισθάνεται κανείς την πάλη των συναισθημάτων στις κουβέντες της μάνας και της κόρης, που θέλει να αντιμετωπίσει τη ζωή ολόρθη, και ας είναι καθιστή από την αναπηρία, και τη μάνα που δίνει την υπέρτατη συμβουλή να κοιτά τον κόσμο επί ίσης ώρες, να τον αντιμετωπίζει και να επιβάλλει την αντιμετώπιση των άλλων και να πολεμά επί ίσης ώρες. Στη συγχώρεση, μία Μαγδαληνή, μία Καλλιόπη, μία Ντέζη, ή όπως αλλιώς θέλει να τη λένε, η γυναίκα που αφέθηκε στην κατρακύλα της ζωής, αποζητά το έλεος από τον Κύριο, έχοντας έντονη την αυτογνωσία για να λειτουργεί. Συγχώρησε τα πάθη και τις ανομίες μου, φωνάζει, και ψιθυρίζει ταυτόχρονα. Και κλείνει το κεφάλι. Στο κοίταγμα είναι ένα κεφάλαιο μόνο του, και της θύμησης που ανασύρει ένα άρωμα. Εδώ θα προσθέσω και ένα τραγούδι. Η αναστάτωση, ο καημός, οι επιθυμίες, οι σκέψεις που πάνε και έρχονται, συγκρούονται και αδειμονούν να ανταμώσουν τον πόνο, την αγάπη, μέσα στο στροβιλισμό του αρώματος, που όσο δυναμώνει, τόσο πιο πολύ εντείνει το συναίσθημα. Στον φεγγαριών το αφιέρωμα, το φεγγάρι σαν καθρέφτης καθρεφτίζει στα μάτια του ερωτευμένου το αγαπημένο πρόσωπο της εναράιδας του. Προσδοκά τους αγαπώ της, έτσι φωτεινό, γλυκό και ρομαντικό, όπως είναι και το φως του ολόγιου φεγγαριού. Πόσες γενιές ρομαντικών ψυχών δεν αναστέναξαν κοιτώντας το φως του φεγγαριού, δεν έγραψαν στίχους για την αγάπη τους, ή ακόμα ως έμπνευση χορεύοντας η καρδιά τους μέσα στο φως της καταλυτικής πανσελήνου. Στην αγάπη μιλάει η ποιήτρια για την αγάπη της ζωής της, τον παντοτινό σύντροφό της. Η καρδιά της αναπολύει την πρώτη τους καρδιακή συνάντηση. Χαίρεται στο λάβρωμα της ψυχής κάθε φορά που παρομοιάζει την αγάπη και τη ζωή τους μαζί, με τη ζεστασιά στο κρύο, τη δροσιά στη ζέστη, στο βάλσαμο σε κάθε τόνο, τη στήριξη που μέσα από τα μάτια εισπνέει όλη τη βαθιά έννοια της συζυγικής αγάπης. Στο τραγούδι της Μαρίας, η μάνα ξεπερνά την ποιήτρια και παίρνει από το χέρι το παιδί της, την κόρη της. Τη συμβουλεύει να σταθεί στην αποκοτιά του κόσμου του ολόκληρα, καμαρωτά, περπατώντας και διαπερνώντας κάθε κύμπολο αλλάζουν και να αντιχεί η αλήθεια της στους ανθρώπους, με την ευχή τη μητρική να πορευτεί στη ζωή της. Στο ποίημα «Μάνα», η ποιήτρια αναφέρεται στην ηρωίδα μάνα της. Αφιέρωμα στη μάνα που στήριξε και αγάπησε όσο κανείς το παιδί της, που της γλύκαινε, ζέστηνε τον αέρα με φτερούγες που αγκάλιαζαν και της έδινε το χαμόγελο, το γέλιο που αντυχεί και δίνει δύναμη, αλλά και σκιάζει αυτούς που προκαλούν τον πόνο. Εδώ, κατά επιθυμία της ίδιας της ποιήτριας, θα ήθελα να διαβάσω ένα μικρό ποίημα, το οποίο ονομάζεται «Όπου η γη». Στις γης τη φλούδα που πατάς, πρέπει να σέβεσαι και να τιμάς το πέρασμά σου, όχι μονάχα το συμφέρον να κοιτάς, μα να αγαπάς και να γελάς με την καρδιά σου. Στον κοριτσιόν τα μάγουλα να βάσεις ροζ και με βογιές να ζωγραφίζεις την αγάπη, πιάσε τα χέρια τους και χόρεψε μαζί ένα τραγούδι που μιλάει για τόσα πάθη. Πιες κόκκινο κρασί να δυναμώσεις, για να μην νιώθεις το βοριά να σε τρυπά. Και βγες μια νύχτα με φεγγάρι και να ξεφαντώσεις μαζί με το κορίτσι που αγαπάς. Στον κόσμο πάψε πια να δίνει σημασία. Ό,τι και να κάνεις, πάντα θα κακολογεί. Μονάχα η αγάπη έχει αξία. Πάμε να φύγουμε μαζί και όπου βγει. Τον Αύγουστο του 24, το τελευταίο είναι η ποίηση, το μάτιο που υπάρχουν. Στις μάγισσες τα παραλήθεια, πόσο η πλανεύτερα ματιά της γυναίκας συνεπέρνει και μαγικεύει τον άντρα, τον τυλίγει στο δικό της το ρυθμό, και αφού τον έχει δέσμιό της, τον παρατά μέσα στην απελπισία του. Και κάπου εκεί αχνοφεύγει η μορφή της μάνας, που τον είχε προειδοποιήσει τη γυναίκα αυτή. Στη χαρακιά η ποιήτρια γέρνει με λιγμό στο χαμό της μάνας της. Ένα ανεξιάτικο φεδιό που ούτε ο γελαστός Απρίλης μπόρεσε να το σταματήσει, να σταθεί φράχτης ορθός, να μην απλώσει τα φτερά της και χαθεί στα αλυσιάτικα σύννεφα. Στο γερί που κόβει η φωνή σου, μια γυναίκα σταθμό στο ρεμπέτικο και όχι μόνο τραγούδι, ξεπροβάλλει μέσα από τους λυρικούς τύπους, η Σωτηρία Μπέλου. Λιτή, δωρική, αλλά και πλούσια στον καημό και τον μεράκι του τραγουδιού της.
πόσο λείπει η δύναμη που απέπνεε τη φωνή της και παρηγορούσε κάθε πονεμένο σήμερα. Στον μονόλογο, η ηθοποιός πάνω στο θεατρικό σανίδι ερμηνεύει το φινάλε μιας παράστασης, ακραίας, κυριευμένα από τον εσωτερικό της πόνο. Μόνο που αυτή η παράσταση είναι η παράσταση της ίδιας της ζωής της και το φινάλε είναι το φινάλε της ίδιας της ζωής της. Στις γυναίκες, το είδατε και νωρίτερα, έρχονται μορφές από την αρχαιότητα ως τα σήμερα. Ασπασία, Σαφόλα, Καρίνα, Μελίνα, Βρυδίκη και άλλες που πέρασαν και περνούν από το αϊταλές φως του κόσμου, αναντικατάστατες στη δική τους βηματισιά, σε χέρσους και σε δύσκολους καιρούς. Στους χειρόνακτες, με αφορμή τη γλυκιά συμβουλή της γιαγιάς, λέει, για να γίνουν λέει τα όνειρα που βλέπεις στον ύπνο σου αληθινά, πριν κοιμηθείς, φάει μια κουταλιά μέλι για να πουλήσουν και να τα πιάσεις. Πόσες και πόσες συμβουλές και σοφές κουβέντες των γιαγιάδων μας κρατάνε στη τροπιά και τις ανασύρουν από τη μνήμη μας όταν βρίσκουμε αντίστοιχα με τις συμβουλές τους καταστάσεις και γεγονότα. Σοφές και πίσω από τους παππούδες αυτές στέκουν και κρατούν το σπιτικό. Στο ποίημα στο τοξοβόλι με το άρωμα του, το Φαδία Γκουρ Σάλεμ, γίνεται λόγος για την ανίπονη συμφορά του πολέμου, όπου σκοτώνουν αδιάκριτα ηλικιωμένους, γυναίκες, παιδιά, αρρώστους και τον Φατί, αυτόν που με το τόξο του προσπαθούσε να αποθήσει τους εχθρούς της πατρίδας του, ό,τι μπορούσε, όσο μπορούσε, γίγαντας μέσα από το ανατολικό του αμαξίδιο. Στη βία, όλη η φρίκη της γυναικοκτονίας που ξερνάει η πραγματικότητα. Γυναίκες που δεν μιλούν, που δεν θέλουν να βγουν προς τα έξω τα λιτότερα της σχέσης τους, που διστάζουν να πάρουν την απόφαση που δίνουν άλλη μια ευκαιρία. Μέχρι που γίνεται πρώτη είδηση πως έχασε τη ζωή της άτυχη γιατί δεν μίλησε έγκαιρα. Κι όμως, θα μπορούσε να σώσει αυτό το υπέρτατο δώρο, το δώρο της ζωής. Το ποίημα το τελευταίο, το οποίο επιθυμεί πάλι η ποιήτρια, πόσο αξίζει η αγάπη, είναι αγαπημένο της ποίημα. Πόσο αξίζει η αγάπη, ρώτησαν κάποιον ποιητή. Και αυτός απάντησε, δεν ξέρω, ίσως όσο όλη μου η ζωή. Ύστερα βρήκαν ένα νέο, δειλό και άπλυγο μαζί. Τις νύχτες κοίταζε τα αστέρια και ονειρευόταν το πρωί. Τότε και αυτός βρήκε τη λύση για να απαντήσει στα σωστά. Μα σαν στοχάστηκε λιγάκι, τους είπε όσο μια βραδιά. Τα χρόνια πέρασαν και φύγαν, μαζί τους και η μισή ζωή. Όλοι περίμεναν τη λύση στο ένιγμα που είχε τεθεί. Μα να, πιο κάτω εκεί στον δρόμο, άνθρωπος τραβούν σοφό. Το ρώτησαν για την αγάπη και απάντησε με έναν χρησμό. Αν δεις τις νύχτες τους ανθρώπους, τα μάτια να κρατούν κλειστά και να φοβούνται μην πεθάνουν, αγάπη δεν θωρούν μπροστά. Μόνο με αυτήν μπορεί να ζήσει ζητιάνος, μα και βασιλιάς, μικρό παιδί και να μεθύσει από τους χτύπους της καρδιάς. Εδώ κλείνει το 8ο και τελευταίο βιβλίο της λογοτέχνητας και ο χορός των ποιημάτων, των αφηγημάτων και των θεατρικών συνεχίζεται. Ξέρω πως η ευαισθησία θα αγκαλιάζει κάθε δημιουργημά της. Ανήσυχο πνεύμα, ανεξάρτητο. Θα πάρει την πένα και θα σκιτσάρει με μαεστρία το επόμενο θέμα που θα την αγγίξει και θα της μιλήσει στην καρδιά. Καλοτάξιδα όλα τα δημιουργήματά σου. Ερχόμαστε τώρα, ερχόμαστε τώρα να δούμε τις παρουσιάσεις των έργων της Γιώτας που έχουν γίνει στο Ζάπιο και στη Θεσσαλονίκη. Το 40ο Φεστιβάλ Βιβλίου στο Ζάπιο και στο 50ο επίσης στο Ζάπιο. Επίσης, παρουσιάσεις της έχουν γίνει στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Αθήνας, στο Βιβλιοθήριο στο Πτέρνη, στο Μουσείο Ήλιου στα Σπάρτα το 2017, στο Art Café θέσης 7 στο Μοναστηράκι και το 17 και το 18 και το 19, στον Εύβοινο στα Σπάρτα το 18 και το 19. Έχουμε επίσης παρουσιάσεις της
στο πρώτο δημοτικό σχολείο Αρτέμιδας, στο Γιώτ Καφέ, στην Αρτέμιδα, πρώτη παρουσίαση της ποιητικής της συλλογής, πρώτη παρουσίαση της ποιητικής της συλλογής «Το μάτι του Πάτο», εδώ πάλι στο καφέ. Και να δούμε τώρα στις παρουσιάσεις της τους αξιόλογους ηθοποιούς, οι οποίοι διάβασαν τα έργα της. Γιαννακόπουλος, Καταδικός, Κάρπογλου, Γκέτα, Κωνσταντινίδης, Βελώτη, Γεωργοπούλου, Μπερτόλη, Λουκά, Δημητρίου. Οι τρεις τελευταίες είναι ναζίες. Έχουν μιλήσει η Εύη Μανοπούλου, Κριστίνα Παναγιώτου, Λευτέρης Κωνσταντινίδης και Ελίνα Κοντιζά. Να διακόψω λίγο, η κυρία Μανοπούλου μας τιμά απόψε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Και βλέπουμε τώρα την ιδιόχειρη αφιέρωσή της στη Μαρία, την κόρη της. Και πότε να σε αστραφεί και πότε γοργοκάτω από την καράβη Μαρία. Πέρσι, τέτοια εποχή, στις 21 Μαρτίου, συμμετείχε σε αφιέρωμα για το συγγραφέα ποιητή Θανάση Τριαρίδη σε εκδήλωση του Δήμου Παλίνης στο Ηνοποιείο Πέτρου. Επίσης έχει συμμετοχή στα συλλογικά έργα, στον 31ο και 32ο τόμο της Εγκυκλοπαίδειας Χάρη Πάτσι και στη φιλολογική πρωτοχρονιά του 25 που είναι υποέκδοση. Έχει δημοσιευτεί κριτική για το βιβλίο της «Χορός Ακτιμπάγων» από τη φιλόλογο και ποιήτρια την κυρία Εύη Μανοπούλου που είναι παρούσα και την ευχαριστούμε πολύ, στο λογοτεχνικό περιοδικό το Έτυχαν. Το ποίημά της «Πώς ήθελα να είχα μια αγάπη» στη σελίδα Πολιτιστικά Νέα έχει δημοσιευτεί από την δημοσιογράφο κυρία Κάρη Παπαχρήστου. Επίσης, έχει μελοποιηθεί το ποίημά της «Άνεμος» από τον Πατρινό Μαέστρο συνθέτη, ερωτικροτή και συγγραφέα κύριο Άγγελο Ανδρεόπουλο, ο οποίος ήταν και εκτός του κύριος παρόν, αλλά κάτι συνέβη και κάποιο πρόβλημα. Η Διευθυνσία Παιανίας 30 Μαρτίου αυτού του χρόνου είναι στη θεατρική παράσταση «Το αυγό της μαμάς», έχει προηγηθεί ο Κωσές από το βιβλίο της Λοξά Βλέμματα και τέλος έχουμε τη Λιώτα εδώ χαμογελαστή για να καλέσουμε τον Πάνο να έρθει στο αναλόγιο και να μας για το θεατρικό αναλόγιο. Είναι επαγγελματίας ηθοποιός. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Άρης Παρασκευόπουλος και είμαι ένας από τους κατά το κοινό αλλά και τους κριτικούς, έτσι. Ένας από τους μεγαλύτερους ηθοποιούς του θεάτρου μας. Αλλά αυτό θα το γνωρίζετε ήδη, έτσι δεν είναι? Κάτι τέτοια απογεύματα σαν το σημερινό, ο νους μου έχει την τάση να γυρίζει στα παλιά. Τότε που δεν έμενα ούτε μια μέρα στο σπίτι. Οι προσκλήσεις, ξέρετε, διαδέχονταν η μία την άλλη και αν δεν πήγαινα σε όλες, εκεί να έβλεπες παρεξηγήσεις. Το ίδιο βέβαια γινόταν και στην προσωπική μου ζωή. Δεν μπορώ να πω
παρέες που αποτελούνταν από φίλους, γυναίκες που πέθαιναν για μένα. Εντάξει, υπήρξα κάπως ωραίος άντρας στα νιάτα μου. Άντρες που επίσης τους άρεσαν, τι να πεις. Με λίγα λόγια ήμουν κάπως περιζήτητος. Παρ' όλα αυτά όμως, ποτέ δεν ένιωσα την πληρότητα. Όπου και να πήγα, ό,τι και να έκανα, όταν γύριζα στο σπίτι μου, ένα τεράστιο κενό με κύκλωνε και με έσφυγε σαν τα μάλια. Σαν ένα σιδερένιο χέρι στο λαιμό. Άλλη μια βραδιά έλεγα, σκεφτόμουν και η θλίψη μεγάλωνε και πιο πολύ. Πουθενά δεν έβρισκα ενδιαφέρον. Πουθενά. Αυτό το ορκίζομαι, παρά μόνο σε ό,τι περιέγγειλε η τέχνη μου. Η τέχνη μου, αυτό το κεφάλαιο. Το θέατρο. Το θέατρο, η τέχνη μου. Όλα τα άλλα μου ήταν τραγικά διάφορα. Δεν με άγγιζαν ούτε τα πρόσωπα, ούτε οι καταστάσεις που ζούσα. Κάποια κορίτσια που γνώριζα στα πρώτα νεανικά μου χρόνια, μου προκάλεσαν κάποιο ενδιαφέρον. Κάποιο. Αλλά με το πέρασμα του καιρού, έπαψε. Έτσι γινόταν πάντα. Στην αρχή ενθουσιαζόμουν, μπορώ να πω, ενθουσιαζόμουν. Μέχρι εκεί. Πριν να συμπληρωθεί η εβδομάδα, άρχισα να παγώνω. Καλά. Πετούσα τη σκούφια μου που λένε για ατέλειωτες συζητήσεις, στα χρόνια της νιώτης βέβαια, που είναι τόσο πρόσφορα για κάτι τέτοιο, και για φιλοσοφικές αναζητήσεις, και να πω την αλήθεια, θλιβόμουν. Αφάνταστα θλιβόμουν, που δεν έβρισκα άτομα να μοιραστούν τις ίδιες ανησυχίες. Τους πιο πολλούς τους ενδιαφέρε η ύλη, το χώμα, τους άντρες τα λεφτά, βέβαια, και η δόξα. Και τις γυναίκες, τις γυναίκες πότε θα τις ξάπλωναν στο κρεβάτι. Καλά, από την πρώτη φορά που έκανα έρωτα με γυναίκα, δεν μου άρεσε εμένα το εύκολο γενικά, το εύκολο δώσιμο. Ήμουν γεννημένος κυνηγός, πώς να το κάνεις. Το απολάμβανα. Μου άρεσαν τα όχι που γίνονταν σιγά σιγά ναι, ύστερα από μεγάλη προσπάθεια. Όσο πιο δύσκολη περίπτωση, τόσο τραβούσε το ενδιαφέρον μου. Αν δεν ήταν δύσκολη, προτιμούσα να είμαι ένα καιρό μόνος μου παρά να ήμουν μια γυναίκα που θα μου ήταν παντελώς αδιάφορη. Μόνο και μόνο για να ικανοποιήσω τώρα τη σεξουαλική μου πείνα. Ήμουν και εξακολουθώ να είμαι περισσότερο εγκεφαλικός τύπος. Βέβαια. Δεν μπορώ να λειτουργήσω τώρα με μια γυναίκα που δεν εκτιμώ το μυαλό της. Τι θα κάνω εγώ μέσα, οπότε φρόντιζε, είναι γυναικείος πληθυσμός γι' αυτό. Αν με ρωτήσεις τώρα τι ένιωθα τότε, δεν θα μπορέσω να σου απαντήσω ξεκάθαρα. Από τη μία μου άρεσε. Δεν θα πω ψέματα. Από την άλλη με ενοχλούσε λίγο, παιδί μου, γιατί με απομάκρυνε. Έστω και για λίγο. Έστω και για λίγο. Από το στόχο μου. Ο στόχος μου ήταν πάντοτε το θέατρο. Το θέατρο για μένα η τέχνη είναι θρησκεία. Θρησκεία. Ο ηθοποιός είναι ασκητής. Το παραμικρό να συμβεί αλλάζει την καθημερινότητά σου. Σου προκαλεί κλειδονισμούς. Δεν γίνεται. Έταξα τον εαυτό μου στα δύσκολα. Στερήθηκα πολλά πράγματα. Όταν αποφασίζεις να ενταχθείς και εσύ στους μύστες, γιατί είναι μύστες, πρέπει η ζωή σου, ο τρόπος που ζεις να είναι ανάλογος. Ο ηθοποιός παίζει με όλο το σώμα του, με όλο το είναι του όταν είναι πάνω στη σκηνή, με όλους τους νεφρώνες του. Πολλές φορές, λοιπόν, εγώ παραγγείλησα τους δύσκολους ρόλους μου με γυναίκες. Με γυναίκες απρόσωπες και αδιφάγες ταυτόχρονα. Και πάλι ενώ ήμουν στη σκηνή μαζί τους να τις κατακτήσω, να τις υποτάξω σώμα με σώμα. Όσο περνούσε η ώρα, το κορμί άρχισε να τρέμει, να υδρώνει. Όπως λίγο πριν από την εξπερμάτωση. Λίγο πριν από την υπέρτατη ειδονή του ανθρώπου. Τότε, και όταν έφτανε το έργο στην κορύφωση, ήταν σαν να είχα ζήσει τη μεγαλύτερη ερωτική ευτυχία μέσα από την απόλυτη κατάκτηση της ερωμένης ρόλου. Ερωμένη ρόλους. Ωραίο αυτό να το σημειώσω. Αυτή η ταύτιση ίσως ευθύνεται που δεν έζησα τον απόλυτο έρωτα, εγώ. Τότε, στη ζωή μου. Τον ένα, το μοναδικό που λένε, εκείνο που συναντάς μόνο μια φορά. Η ερωτική μου ζωή κύλησε, μπορώ να πω, αρκετά διάφορα. Ένα τη θέση βέβαια με την καριέρα μου που υπήρξε πριν, δεν το συζητάμε, και η υπόλοιπη ζωή μου, οι κοινωνικές σχέσεις μου με τους ανθρώπους. Όχι, η αλήθεια είναι ότι είχαν πάντα μια
οι σχέσεις μου είχαν μια απόσταση. Εντάξει, εκείνη που υπήρχε ένα δέσιμο διαφορετικό, ένας δεσμός αδιάρρηκτος μέχρι το τέλος της ζωής της, η μάνα μου. Η μάνα μου πόσο με καμάρωνε, η μάνα μου. Έρχονταν στις πρεμιέρες η μάνα μου και πριν βγω στη σκηνή με κοιτούσε με τόσο θαυμασμό, με ένα βλέμμα ανάμεικτο, γεμάτο και ικανοποίηση και τρυφερότητα. Καλά, και κρυφά με έφτιανε. Για να μην με έπιανε το κακό μάτι των φθονερών ανθρώπων, η κακή τους ενέργεια που νυχτρίζει το χώρο. Βέβαια κρυφά από μένα, γιατί αν την έβλεπα να κάνει τέτοιο πράγμα μπροστά σε κόσμο, καλά εντάξει. Τα δυσκότωνα. Ποιος την κλείπω από την κρυβιά μου. Ήμουν πάντοτε για εκείνη το μικρό, το χαϊδεμένο, το αγαπημένο της παιδί. Το μονάκριβο. Όσα χρόνια κι αν πέρασαν, όσα χρόνια με έβλεπε σαν να πήγαινα ακόμα στην πρώτη δημοτικού και να χρειαζόμουν τη φροντίδα της. Αχ, όσο ζούσε ήμουν απόλυτη έννοια της, δεν το συζητάμε. Ο Άρης μου έχει εντατικές πρόβες για το καινούργιο έργο που θα ανεβάσει, έλεγε στις φίλες της, που μου το εκμυστρεύουν, βέβαια γελώντας οι γυναίκες. Και χρειάζεται να προσαρμόσω τη διατροφή του, γιατί χάνει πάρα πολλές θερμίδες και πρέπει να τις αντικαθιστά. Και κάθε μέρα έφτανα στο σπίτι τα γυαλικά με την ειδική διατροφή για να αντιμετωπίσω την κούραση. Ό,τι δεν έπρεπε να τρώω, αυτά μου έφερε. Λοιπόν, όταν πέρασαν τα χρόνια και βάρινε η κακομοίρα, μην μπορώντας να κάνει τα ίδια πράγματα που έκανε παλιά, άρχισε να μου υπενθυμίζει πως είχε φτάσει το πλήρωμα του χρόνου και εγώ θα έπρεπε να έχω ήδη παντρευτεί. Και εγώ βέβαια της απαντούσα, ποιος το ορίζει αυτό, μάνα? Μου έλεγε ότι τότε θα πέθανε ήσυχη. Τότε θα πέθανε ήσυχη, γιατί δεν είχα κάποιον πάλι να με φροντίζει. Αχ, δε μάνα, που όταν έφυγες, έπαψα να είμαι το παιδί κάποιου. Σαν να γέρασα. Απότομα, δε μάνα, απότομα. Είχαμε ωραία σχέση, δυο μας. Με τη μάνα μου, βέβαια, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Μα όταν μας άφησε ο πατέρας, εντάξει, ήρθαμε ακόμα πιο κοντά. Δεθήκαμε περισσότερο. Μέχρι το τέλος. Μου λείπουν οι συζητήσεις μας, τα μυστικά μας, τα φαγητά, τα λάθη. Τα απογεύματα της Δευτέρας, όταν δεν είχα θέατρο και πίναμε μαζί τον απογευματινό μας καφέ. Μα πιο πολύ απ' όλα, η αγάπη σου, η μάνα. Η αγάπη σου, νιώθω ορφανός από τότε που σ' έχασα. Ας είμαι κι ένας γέρος και κουβεντιάζαμε γλυκά και τρυφερά, τόσο όμορφα. Σαν να γινόταν τότε η ψυχή μου με τα ξένια και με τύλιγε. Απανάκια έρηνας στο μετάξι της. Η δουλειά μου. Η δουλειά μου αυτή. Η δουλειά που με απασχολούσε και ρουφούσε όλη την αιχμάδα της ζωής μου. Με απορρόφησε τόσο που δεν κατάλαβα πώς πέρασαν τα χρόνια, δεν κατάλαβα. Ξαφνικά μια μέρα είδα στον καθρέφτη του μπάνιου μου την ώρα που ξυπνιζόμουν ένα λάπτο της τρίτης ηλικίας. Άμα, όμως ήμουν εγώ, ο μεγάλος ηθοποιός του θεάτρου, Άρης Παρασκευόπουλος. Ήταν σαν χθες που τέλειωσα τη δραματική σχολή του Εθνικού και ξεκίνησα την καριέρα μου, σαν να μην είχε περάσει κανένας μήνας. Και όμως είχαμε μεσολαβήσει ανάμεσά μας τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια από τότε. Ποιος μου έπλεψε. Τη ζωή μου ποιος, τα νιάτα μου ποιος. Και δεν θυμάμαι να είσαι τίποτα άλλο εκτός από ρόλους, ατέλειωτους ρόλους και μοναξιά. Αυτό είναι το τίμημα των επιλογών μου. Αυτό είναι. Αν με ρωτήσεις αν έχω μετανιώσει, τώρα που η ζωή μου έχει περάσει στο μεγαλύτερο μέρος της τουλάχιστον, ακόμα δεν ξέρω. Αυτό θα σου πατήσω, δεν ξέρω. Τι μία ζυγαριά βγαίνει στο θέατρο, την άλλη στη ζωή. Για μένα δεν υπάρχει ζωή χωρίς θέατρο. Δεν υπάρχει ζωή χωρίς θέατρο. Αλλά το πρόβλημα είναι πως υπήρξε θέατρο χωρίς ζωή, μάλλον.
υπερβολικά φιλόδοξο. Ήμουν υπερβολικά. Ναι, αυτό με οδήγησε στις επιλογές που έκανα. Όπως και να είναι οι επιλογές μας. Μας αφορούν, μας βαραίνουν. Όσο και να κουράστηκα στη ζωή μου, κάνοντας ταυτόχρονα πολλά πράγματα μαζί. Μου άρεσε αυτό το πράγμα. Μου άρεσε. Ήμουν που λένε πολύ πράγμα. Αυτό με έφερε σε συνδυασμό βέβαια με το τάλαντο μου. Το πρώτο, ήμουν ο πρώτος στη δουλειά μου. Δεν μου λείπει μια γυναίκα. Δεν μου λείπει. Όχι. Με την έννοια της συγκατοίκησης δηλαδή. Άλλωστε, είναι επιλογή μου να ζω μόνος. Μου λείπει όμως. Μου λείπει η τριβή. Η τριβή με έναν άνθρωπο. Όσο υπόδειγμα κι αν είναι, η τριβή, γιατί θέλει θάρρος, θέλει πολύ θάρρος να ζεις με κάποιον, να μοιράζεσαι τη ζωή σου, ό,τι πολυτιμότερο έχεις κάτω από την ίδια στέγη. Κάτω από την ίδια στέγη. Πολλές φορές αναρωτιέμαι πώς θα ήταν τώρα, στα όρημα χρόνια. Μια συγκατοίκηση. Να πω την αλήθεια, μόλις το σκέφτομαι το απορρίπτω. Αμέσως. Ίσως είναι πολύ νάρκισσος κι εγώ. Πολύ νάρκισσος να αντέξω μια καθημερινότητα που σκοτώνει. Γιατί η συγκατοίκηση απομυθοποιεί. Όσο και να το κάνεις. Σε παρουσιάζει στον άλλο γυμνό, έτσι όπως εγέννησε η μάνα σου. Χωρίς πιασίδια, χωρίς κρυμμένες γωνίες. Είσαι εκεί μπροστά του, φορώντας τσαλακωμένα καθημερινά ρούχα. Όποια ώρα της ημέρας ή της νύχτας. Θέλει θάρρος και εγώ δεν είμαι ήρωας, παιδιά. Δεν είμαι ήρωας, παρά μόνο ένας πολύ φιλόδοξος. Είμαι. Και νάρκισσος. Ηθοποιός. Είμαι. Έμεινα τόσα χρόνια στην πρώτη γραμμή για τη δόξα, για την ιστεροφημία του ονόματός μου. Τέλος πάντων. Κάτι άλλο που υποστρεφόμουν πάντα ήταν να περιφέρομαι στις κοσμικές συγκεντρώσεις, χωρίς κανένα σκοπό, μόνο και μόνο για να έγραφα το όνομά μου. Οι κοσμικογράφοι, όπως τους λέγανε της εποχής. Κάτι που έκανα βέβαια αρκετή ομοτεχνίου, συχνά μόνιμα. Το απέφευγα όσο περισσότερο μπορούσα. Στο μέτρο του δυνατού, βέβαια. Εξού και το επίθετο παράξενος που θα έχετε ακούσει και με συνοδεύει. Αλλά υπάρχει όμως. Ήταν πολλά τα όσα είπα. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής μου ζωής, πάρα πολλά τα όχι. Ακόμα θυμάμαι τα λόγια ενός μεγάλου σκηνοθέτη τότε, που είχε συνδέσει το όνομά του με τα εισιτήρια, βέβαια. Δεν χτίζεις καριέρα με τα όχι, με τα ναι χτίζεις καριέρα, μου είχε πει κάποτε. Του απάντησε ευθαρσός πως δεν με ενδιέφερε η καριέρα που βασίζεται στα εισιτήρια. Έτσι το έπαιζα. Αλλά στην ερμηνεία και στους ρόλους. Έτσι το απάντησα. Βέβαια, καλοδεχούμενα τα εισιτήρια, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Μα υπόρους. Αλλιώς δεν με αφορούν. Εισιτήρια. Δεν κορόιδεψα το κοινό μου. Ποτέ δεν κορόιδεψα το κοινό μου. Έπαιξα καθαρά μαζί του. Ο μόνος ρηγμένος στην περίπτωσή μου είμαι εγώ. Εμένα κορόιδεψα. Που έχασα τη ζωή μου ζώντας μέσα από την αυταπάτη των ρόλων. Κοιτώντας την πραγματικότητα μέσα από ένα καλλιδοσκόπιο. Τελικά τίποτα δεν αξίζει τη μοναξιά που βιώνω τώρα. Που με ξέχασαν όλοι. Ο κόσμος βλέπει σε θυμάται όσο είσαι εκεί, στην ταμπέλα, έξω από το θέατρο, στις εφημερίδες, στα περιοδικά, στον κινηματογράφο, στην τηλεόραση, μετά περνάς και εσύ στην αφάνεια, στη λησμονιά και στο τέλος έχουμε ξεχάσει να μην υπήρξες ποτέ. Ποτέ. Αυτή είναι η μοίρα των ηθοποιών του. Η τέχνη μας είναι τόσο εφήμερη, που αγωνιάς, σκοπιάζεις για να χτίσεις ένα ρόλο, μια καριέρα, σκαλί και μετά της βάζεις μια φωτιά και την πιάσεις. Για να μείνει μόνο στο μυαλό και στην ψυχή σου. Τίποτα, κακός. Εγώ για αυτό το τόσο θνησιγενές επάγγελμα έδωσα όλη μου τη ζωή. Όλο μου το είναι. Είναι που πάντοτε μου άρεσε να παλεύω, να πολεμώ με τις ερμηνείες μου μέχρι να τις υποτάξω και αυτές ολοκληρωτικά. Και αυτές να τις υποτάξω. Κάτι απογεύματα σαν το σημερινό. Μ' αρέσει έτσι να κάνω αναδρομές στη ζωή μου, να θυμάμαι πράγματα. Κάνα τώρα μου έπαιζα τον Ιδίποδα στην Επίδαυρο από νωρίς το απόγευμα ο κόσμος είχε κατακλείσει το θέατρο και εγώ αδαιμονούσα να ερχόταν η ώρα που θα άρχισε η παράσταση. Έκανα το ρεπερτόριό μου.
αποτελούνταν κυρίως από έργα της παγκόσμιας κλασικής δραματουργίας. Εγώ το αρχαίο θέατρο δεν το είχα δει, δεν το είχα σήμερα. Μου είχε φιλοξενήσει ελάχιστες φορές. Και την αγωνία μου για τη συγκεκριμένη παράσταση, δεν κρύβω ότι είχα αγωνία, ενέτεινα και τα μαύρα σύννεφα που είχα αρχίσει να βλέπω στον ουρανό να μαζεύονται και να πυκνώνουν απειλητικά. Θα είχα περάσει εκεί περίπου 10 λεπτά από την έναρξη της παράστασης, όταν στρέφοντας το πρόσωπό μου στον ουρανό, άρχισε να πέφτουν κάτι σταγόνες βροχής πάνω του. Και μερικές άρχισαν να μπαίνουν στο στόμα μου. Λέω, δεν μπορεί. Και αυτό θα μου συμβεί. Και τότε ένιωσα κάτι που δεν μπορώ να το περιγράψω. Δεν μπορώ εύκολα να το πω με λόγια. Ήταν μια ζεστή καλοκαιρινή μέρα του Ιουλίου, από αυτές που η συννεφιά τις κάνει ακόμα πιο αποπνικτικές. Σαν να μην υπάρχει αέρας γύρω σου και σε συνδυασμό τώρα με το θεατρικό κουστούμι, το σώμα φλεγόταν, δεν το συζητάω. Ήταν τόσο μεγάλη η λύτρωση που ένιωσα με αυτό το ελάχιστο νερό που μπήκε μέσα στο στόμα μου, που σαν να το είχαν στείλει, δεν ξέρω, σαν να το είχαν στείλει αρχαίοι θεοί, επειδή βρισκόμασταν εκεί και τους θυμόμασταν ακόμα. Το κράτησα έτσι λίγα δευτερόλεπτα στο στόμα μου, κάνοντας μια παύση εκτός σκηνοθετικής οδηγίας βέβαια, και αργά το κατάπια. Σαν πολύτιμο υγρό, σαν είδωρ ζώων που μου είχαν στείλει θεοί, γιατί δεν τους είχα λησμονήσει. Ποτέ άλλο δεν μου συνέβη τέτοιο πράγμα. Παρόμοιο στην επαγγελματική μου ζωή ποτέ. Γι' αυτό και το θεωρώ άξιο μνημόνευσης. Έτσι μονομικά στο θάνατο. Έτσι μονομικά στο θάνατο και νιώθεις άτρωτος με τον έρωτα και την τέχνη. Αυτό είναι το συμπέρασμά μου. Με τον έρωτα δεν μπορώ να πω πώς έζησα στιγμές που με είπα τώρα. Τώρα και να πεθάνω δεν με νοιάζει. Όχι, αυτό δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Μα μέσα από την τέχνη μου, το αισθάνθηκα αρκετές φορές αυτό. Αυτό το συναίσθημα, το θέατρο ήταν ο έρωτας της ζωής μου. Τώρα το συνειδητοποιώ. Το θέατρο. Γι' αυτό και συγκεντρώνω πάνω τόσα λοξά βλέμματα πάνω μου. Τώρα όμως που πέρασαν τα χρόνια και κάθε μέρα που περνάμε φαίνεται πιο κοντά στο θάνατο, η σκέψη του μου προκαλεί φόβο. Φόβο για το άγνωστο που με περιμένει. Είναι άραγε. Τι είναι μια αλλαγή συνθηκών, θάνατος, τι είναι, ή το τέλος, χωριστικά και αμετάκλητα. Τι είναι. Ερωτηματικά, αναπάντητα από την εποχή των ατέλειωτων συζητήσεων της νεότητάς μου αυτά. Είναι απαντήσεις, αλλά μέχρι ενός σημείου. Για μένα τουλάχιστον, δεν ξέρω για εσάς. Αν με βάλεις να διαλέξω ανάμεσα στη ζωή με μεγάλα προβλήματα υγείας και στο θάνατο, το σκέφτομαι συχνά τελευταία. Θα διαλέξω το δεύτερο. Το θάνατο. Βέβαια. Εντάξει, ίσως αυτή η ματαιοδοξία που συνοδεύει το επάγγελμά μου. Θέλω να φύγω από τη ζωή με μια φυσιολογική φορά του χρόνου πάνω μου, όχι με τον νύκτο που προξενεί στους άλλους ένα άρρωστο, ένα παραμορφωμένο πρόσωπο ή σώμα. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Ιδίως όταν πρόκειται για δημόσιο πρόσωπο, το να γίνουμε ρεζίλοι. Αυτό που φοβάμαι πιο πολύ βέβαια από όλα, ακόμα και το θάνατο, και τρέμω, μην τυχόν και μου συμβεί, είναι μήπως κάποια στιγμή βρεθώ σε κάποιο οίκο ευγυρίας. Πράγμα πολύ πιθανό, καθώς δεν έχω αδελφιά και είμαι και κυριολεκτικά χωρίς οικογένεια. Δεν ξέρω, από πολύ νέος, ίσως γιατί η μητέρα μου είχε πολύ άσχημη άποψη για αυτούς. Τους θεωρούσα κάπως ταυτόσιμους με την παρακμή και την εγκατάλειψη. Κάτι που εξακολουθώ και πιστεύω βέβαια ακόμα. Σε κλείνουν εκεί στα ίδρυμα, στην καλύτερη των περιπτώσεων, αν δεν έχεις να το πληρώσεις, δημοσία δαπάνη, βέβαια, για να ξεπληρώσουν αυτούς σου οφείλουν για την μεγάλη σου προσφορά στη τέχνη, σε πρώτο στάδιο. Για να ακολουθήσει μετά, σε δεύτερο στάδιο, ο τάφος και η κυρία σου. Δεν φαντάσου.
Φαντάσου αυτό που θα σου μείνει στο τέλος να είναι ένας τάφος στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Αχ, Παναγία μου. Αχ, Παναγία μου. Μου φαίνεται τόσο κωμικό τραγικό. Είναι η πραγματικότητα, παιδιά. Έπαιξα τόσους ρόλους όλη μου τη ζωή μου στην τέχνη για να κερδίσω στο τέλος ένα τάφο. Ένα τάφο. Και καθώς θα περάσει ο καιρός, δεν θα τον επισκέπτεται και κανείς. Πάρεξ κάποιοι μοναχικοί ηλικιωμένοι εκεί πέρα περιπατητές για να περνούν την ώρα τους και να λένε ο ένας τον άλλον, εδώ είναι ο τάφος του Άρη, του Παρασκευόπουλου. Εδώ είναι. Ο θυμάσαι που έπαιξε στον Επίποδα, στην Επίδαυρο, πόσο συγκλονιστικός ήταν. Να το λένε αυτό. Χωρίς να γνωρίζουν βέβαια την εμπειρία που είχαν τις αγώνες της εποχής. Το πρωτόγνωρο βίωμά μου. Έτσι, στο τέλος, ο τάφος μου, που μέσα του θα βρίσκεται το σώμα που βλέπετε τώρα μπροστά σας, θα φωνάζει η κατάληψη. Θα μοιάζει σαν στοιχείο έρημος και σκοτεινός. Σαν τα λόγια της γυναίκας της κατίνας, της μάνας της μάνας μου, απαπακευτεί. Αυτό το ξέχασε και στο τάφο του, φαντάσου στη ζωή του τι γινόταν, κανείς πια δεν θα το θυμάται. Τη μέρα της ταφής μου όμως όλοι θα κόπτουν για το ποιος θα εκφωνήσει τον επικίδιό μου. Είμαι διάσημος, βλέπεις. Και οι ομιλητές θα αποκτήσουν έστω και για λίγα δευτερόλεπτα δημοσιότητα. Ακόμα και δεν είναι ιδιαίτερα γνωστοί στο ευρύ κοινό, θα γίνουν. Διαφορετικά, αν είσαι μεσαίου μεγέθους ή μικρού βεληνικού όνομα, όλα γίνονται με συνοπτικές διαδικασίες, μια σύντομη ψυχρία πρόσωπη ομιλία για να ακολουθήσει το παράπονο, όπως το λέω σαρκαστικά. Οι άτιμοι καταλέγονται ακόμα και το θάνατο ενός ανθρώπου για να φανούν. Αλλά έτσι γίνεται, έτσι γίνονται πάντα και έτσι θα γίνεται. Τόσο αδίστακτη είναι. Αυτή είναι η τραγική αλήθεια, κυρίες και κύριοι. Κανείς πια δεν με θυμάται, κανείς. Όμως στην κηδεία μου όλοι θα κόπτονται. Όπως και σε κάποια αφιερώματα για την τέχνη μου και τη ζωή μου που σίγουρα θα ακολουθήσουν. Όλοι θα είναι παρόντες. Όλοι θα είναι παρόντες γιατί όλοι με αγαπούσαν. Όπως θα πούμε με ένα μιλίχιο, με διστάλακτο ύφος τους, που καθρεφτίζει τα αισθήματά τους για μένα. Για να ακολουθήσουν τα επίθετα στη σειρά μεγάλος τρανός ταλαντούχος, έξυπνος, ευρηματικός, δημοφιλής, αγαπημένος, λαοπρόβλητος. Κανένας δεν θα πει εκεί μόνος. Απομονωμένος, φτωχός και ασθενής. Αυτές οι λέξεις δεν ταιριάζουν. Δεν ταιριάζουν σε ένα μεγάλο πρωταγωνιστή του θεάτρου όπως εγώ, δεν έχουν έγνοια. Καληνύχτα σας. Να μας πει δύο λόγια. Σας καλησπέριζω και σας καλωσορίζω όλους εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Σύλλογο Γυναικών Σπάτων για αυτό το αφιέρωμα που προγραμμάτισε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας για εμένα και τη ζωή μου. Ευχαριστώ την Πρόεδρο, το Διοικητικό Συμβούλιο, το Κάλυμα Καφέ που μας φιλοξενεί εδώ, όσους είστε μαζί μου απόψε, την αντιπροσωπεία από το Σύλλογο Γυναικών Αρτέμιτος, τους πρώην αντιδημάρχους, τον Θανάση τον Μαργέτη και τον Γιώργο τον Κινοσάτη. Μπορεί να ξεχνάω κάποια άτομα τώρα, είναι η φόρτιση, η συναισθηματική που βρίσκομαι. Δέχτηκα δύο μεγάλα δώρα εχθές, ο συνθέτης, ο Άγγελος Ανδρεόπουλος, έχει μελοποιήσει το ποίημα «Άνεμος».
το ποίημά μου «Άνεμος», που βρίσκεται στο βιβλίο «Στις ρήμας το φτερός του λόγου την ανέμη». Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο δεν θυμάμαι ποιο ήταν αυτό που ήταν. Α, και το δεύτερο, συγγνώμη για το επιφώνημα, η υπέροχη ερμηνεία, γιατί πρόκειται περί ερμηνείας, είναι αυτό που άκουσα από χθες άκουσα στο σπίτι μου, από το Πάνο το Πέκα. Ένα χειροκρότημα. Οι γυναίκες λοιπόν με τη ζωή τους, με τους αγώνες που έκαναν, έχω συγκινηθεί πάρα πολύ. Σήμερα είμαι φορτισμένη ιδιαίτερα από αυτή την εκδήλωση. Τελικά ήταν μεγάλη ζωή, για να το ελαφρύνω λίγο. Έχω κάνει αρκετά πράγματα και είμαι ικανοποιημένη για ό,τι έχω κάνει. Γιατί πάντα ο γνώμονας ήταν το καλύτερο. Δεν βολεύτηκα με το μέτριο. Ποτέ. Πάσκησα, πολέμησα, με στόχο αυτό. Μπορούμε κι άλλοι. Υπάρχουν κι άλλοι. Δεν τελειώνει η μάθηση ποτέ. Δεν τελειώνει η εμπειρία. Δεν τελειώνει οι σχέσεις οι ανθρώπινες. Πρέπει να είμαστε μαζί με κόσμο. Μόνοι μας είναι αδιέξοδη η κατάσταση. Πρέπει να αγωνιζόμαστε πάντοτε και να βλέπουμε το καλύτερο και το πιο ψηλά. Είναι εφικτό. Δεν είναι παραμύθι. Δεν θέλω να πω άλλα, γιατί πάντα κάτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα το τραγούδι. Αυτό πάλι δεν το
κεφάλια μόνα και επίσης ένας αέρας τη ζωή μας και τέρνα φροντίσε μόνο με αλήθεια να τη ζήσεις όταν κοιτάξεις πίσω σου κάποια φορά με κεφάλια μόνα και επίσης Θέλω να ευχαριστήσω, δεν ευχαρίστησα τις κυρίες που έκαναν αυτή την παρουσίαση. Είναι η Βάσια η Γερμανού, Ρήπη και η Μαριλένα Γήπαρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζητώ συγγνώμη για την παράληψη. Και σας καλή νύχτα. Σας ευχαριστούμε όλους. Θα συναντηθούμε στο επόμενο. Ευχαριστώ.